Καλημέρα σε όλο τον κόσμο, καλό μεσημέρι, καλή εβδομάδα. Δευτέρα 16 Οκτωβρίου σήμερα και ο πρωτοπόρος της Super League ήρθε για να σας μιλήσει. Φαγώθηκε 1-2 μήνες να πάει ο ΠΑΟΚ πρώτος, να πάει ο ΠΑΟΚ πρώτος. Και τι έγινε ρε φίλε, πρώτος είσαι. Εγώ δεν είπα τίποτα. Και τι καταλαβαίνεις. Να σου πω κάτι Δημήτρη, θα είσαι τώρα. Σήμερα είμαι πρώτος, αύριο θα είμαι δεύτερος, μεθαύριο θα είμαι ξανά πρώτος, μεθαύριο θα είμαι δεύτερος. Μπορεί να πας και τρίτος. Και τρίτος μπορώ να πάω, να συνεχίσει έτσι ο Κουμπότης, εννοείται. Τι... ο αίτητος. Ξέρεις ότι πληρώνω με πανετολικό άσο, εντάξει. Πολύ καλός πανετολικός, θα το πάρει πίσω αυτό, ήταν έτσι το ποδόσφαιρο, εντάξει. Που μέχρι να τον παίξω εγώ είναι να τον παίξω στο στοίχημα τον πανετολικό. Εντάξει, είναι ο πιο εύστοχος στην κατηγορία και χθες έχει 0 στις 25 τελικές. Καλή ομάδα. Καλή ομάδα, αυτό το παιχνίδι είναι από τα σπάνια που βλέπεις. Ναι, επειδή ήταν να πληρωθώ εγώ. Μπράβο στον Παντελικό. Αλλά το θέμα μας είναι ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ ο οποίος είναι πρώτος. Φαγωθήκατε. Λες και τελείωσε το πρωτάθλημα. Λες και είμαστε 28η αγωνιστική. Εγώ είμαι αντίθετος και σε αυτό ναι. Που συμβαίνει και στο ότι να πάμε την Πέμπτη στην προπόνηση και αυτά. Τα θεωρώ λίγο τραβηγμένα όλα αυτά. Δεν είναι σωστή νοοτροπία. Είσαι αντίθετος και σε αυτό, είσαι αντίθετος και στον πανικό που γίνεται με κάθε σοπαλία. Εννοείται ότι είμαι αντίθετος. Αυτό είναι το θέμα. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Έχω σπάσει τα νεύρα μας. Παζουρλισμός επειδή. Από συνήθεια, χθες άρχισα να ξεφωνίζω γιατί δεν παίζω πίσω βέβαια. Έτσι. Μάλιστα. Καλά, δεν έχεις και άδικο. Ε. Εντάξει. Δεν έχεις και άδικο. Τι εννοείς. Κοιτάξτε, αν ο Ελ Καντουρί βάλει 3 γκολ στο πρωτάθλημα, θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Νομίζω ότι πάμε κατά εκεί τώρα. Τώρα που το μίλησε, θα βάλει 6. Αλλά... δεν υπάρχει περίπτωση. Εντάξει, ρε, αγόρι μου, δεν είναι καλά το παιδί. Να βάλει 6 ο Λέοβατς, αυτό δεν το έχει. Δεν είναι καλά το παιδί. Δεν το έχει, δεν το έχει τον κόλ. Φαίνεται το παίχτης, ρε φίλε. Φαίνεται. Εννοείται ότι δεν είναι το ατού του. Φαίνεται. Οι τελικές του προσπάθειες και οι τελικές αποφάσεις είναι. Τέλος πάντων, εγώ δεν μένω εκεί. Ναι. Εγώ μένω στο κομμάτι του ότι ξέραμε όλοι ότι από την αρχή και σιγά σιγά η ομάδα θα πρέπει να αποκτήσει μία μορφή. Εντάξει, αυτό ξέρω εγώ. Η ομάδα έχει μία μορφή, έχει μία ταυτότητα. Εσύ βγες και πες ότι τα 2 γκολ που φάγες στο πρωτάθλημα, ωραία, δεν θα μπορούσε να τα αποφύγει. Τι εννοείς? Ότι ρε φίλε, η ομάδα έχει μια πολύ καλή αμυντική συνοχή σε αντίθεση με τους ανταγωνιστές. Εκείνη το κλειδί. Ωραία. Τα 2 γκολ που φάγαμε είναι του Κατσαπλιά που δεν μπαίνει 100 φορές να το κάνει και της Κέρκυρας στο πέναλτι που έπαιζε με 10. Που έπαιζε στόπερ ο Σάχοφ. Ναι. Αλλά έχεις παίξει και με πολύ αδύναμους αντιπάλους. Εννοείται αυτό. Αρκετά τέλος πάντων. Όχι πολύ αδύναμους αντιπάλους. Έχεις το ευκολότερο πρόγραμμα με διαφορά από το δεύτερο. Ναι. Αλλά δεν έχεις βάλει ακόμα την εξίσωση στον κόσμο. Τον κόσμο σου. Δεν έχεις βάλει την εξίσωση ακόμα. Θα αργήσεις όμως, θα αργήσεις. Ναι, θα αργήσεις. Έχει 2 μήνες ακόμα. Ρε αγόρι μου, έχει 2 μήνες με διακοπή. Είναι άλλα. Καραϊσκάκη, Τρίπολη, Τούμπα. Πού πάμε μετά? Ξάνθη, Πανιόνιο, ΑΕΚ. Ξάνθη, Πανιόνιο, έχει πολλά εκτός. Έχει πολλά εκτός τώρα. Ναι. Έχει και ένα διπλό εκτός έδρας. Στην Ξάνθη, παραδείγματος χάρη, δεν είναι και τίποτα να κουβαλήσεις κανένα διχίλιαρο. Πόσο? Που κυβάλε. Κυβάλε. Λοιπόν. Αν κάνεις κανένα διπλό την Κυριακή, μετά είσαι κάτω από 3.000, είσαι. Εγώ απορώ πως δεν έχει κόσμο στην Τούμπα. Απορώ. Μέσα έξω στις ταράτσες, μετά πριν. Δεν έχει μπει ο κόσμος στην εξίσωση ακόμα, σου λέω. Ο ΠΑΟΚ έχει πολλά ντεζαβαντάζ σε αυτή την πορεία του φέτος. Ένα είναι αυτό που συζητάμε, ένα είναι οι πόντοι που παίρνουν οι ανταγωνιστές του. Ναι. Φίλε, σήμερα που μιλάμε η κανονική βαθμολογία είναι ΠΑΟΚ 17, ΑΕΚ 12, Ολυμπιακός 8. Αυτή είναι η κανονική βαθμολογία σήμερα που μιλάμε. Θα πάρεις και εσύ κανένα σφίγμα, δεν μπορεί να μην πάρεις. Καλά τώρα. Πού θα πάρω, με ποιον, ρε. Θα πάρεις, μωρέ, εντάξει, μεγάλη ομάδα είσαι. Θα πάρεις, όπως παίρνουν αυτοί, θα πάρεις και εσύ. Εσύ έχουν και κατά σφυρίγματα. Έχει και ο Ολυμπιακός κατά σφυρίγματα. Ποιο, ρε. Έχει και με το χέρι στην Ξάνθη. Έχει και προχθές με τον Αρετόπουλο. Έχει, εντάξει. Παίρνει 4 υπέρ, 2 κατά. Εντάξει. Η ΑΕΚ έχει 3 υπέρ, μισό κατά. Okay. Εσύ... είναι το κατά, στη Γιάννα. Ναι. Που το λένε και το ξαναλένε. Ναι. Άσε τώρα. Χθες δεν ντρέπονται να βγουν να πούνε ότι έχουν παράπονα. Η ΑΕΚ. Ναι. Στο ημίχρονο διαμαρτύρθηκαν για μια αποβολή του Λιζιγάρα. Γιατί, που πήγε, έπεσε ο Μάνταλος πάνω του. Που έβγαλε ο Μάνταλος χωρίς κάρτα το παιχνίδι, δηλαδή
δεν είναι θέμα. Που πέφτουν 3-3 και 4-4 σε κάθε φάση πάνω στον διαιτητή και ο διαιτητής δεν βγάζει κάρτα, δεν είναι θέμα. Ζητάνε, ρε φίλε. Ο Λιβάγια δεν είναι κόκκινο αυτό που κάνει, που του πετάει την μπάλα του Παπαδόπουλου. Ζητάνε πράγματα, πιέζουν. Ναι, πιέζουν. Ναι, όμως δεν γίνεται έτσι. Γι' αυτό σου λέω, η ΑΕΚ έχει μπει στην εξίσωση ο κόσμος της. Έχουν μπει όλοι σε μια νοοτροπία να πιέζουν τα πάντα. Εμείς αυτή τη στιγμή. Ο Ολυμπιακός πιέζει κάθε ώρα. Κάθε δευτερόλεπτο. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, το δουλεύει όλη την. Έτσι είναι. Ναι, εμείς όμως αυτή τη στιγμή δεν έχουμε βάλει τον κόσμο στην εξίσωση. Να αρχίσει να γίνεται πιο πιεστικό το πράγμα. Υπέρ ποιου και κατά ποιου. Ρε φίλε, άλλο να παίζει σε γεμάτο γήπεδο και άλλο να παίζει σε άδειο γήπεδο. Α, μιλάς για την Κυριακή, την ημέρα του αγώνα. Την ημέρα του αγώνα. Ναι. Ωραία. Και ο κόσμος, κακά τα ψέματα, δεν έχει αισθανθεί ακόμα την ομάδα. Το αντίστροφο. Ε? Το αντίστροφο. Και το αντίστροφο. Και το αντίστροφο. Γι' αυτό πρέπει, γράφει φίλος, να... ο κόσμος να πάει την Πέμπτη. Γιατί πρέπει να μπει και ο κόσμος στην εξίσωση. Εγώ δεν πρέπει είμαι... να ενωθούν οι παίχτες με τη δίψα του κόσμου για τον τίτλο. Αν βρείτε άλλη ομάδα στον πλανήτη που έχει 70% κατοχή και είναι πρώτη έχοντας περισσότερα φάουλ εις βάρος της, έλα και πες μου. Έχει και πολλά κλεψίματα, έχει και πολλά φάουλ γιατί πιέζει αρκετά. Δηλαδή ο Πέλκας έχει και 4 κίτρινες κάρτες. Σου πω πώς έχασα το στίγμα με τις κάρτες. Παίζει λίγο απρόσεκτα. Δηλαδή αυτή η πίεση οδηγεί. Ναι. Κόψτε αυτό το πράγμα. Παίζει απρόσεκτα. Παίζει. Ωραία, ρε φίλε, πιέζει και δίνει και καμιά κλωτσιά. Καλά κάνει. Και ας πάρει 70 κάρτες. Έχει κλωτσιές και κλωτσιές. Ναι, ρε φίλε, ας πάρει 70 κάρτες. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν θα του λες τι να κάνει του παίκτη όταν πιέζει. Όχι, δεν του λέω τίποτα. Θα του βάζεις χέρι όταν δεν πιέζει. Δεν του λέω τι να κάνει. Αν ήταν αδιάφορος. Καταγράφω τι γίνεται. Ναι, αν είναι αδιάφορος. Σχολιάζει το μήνυμα του φίλου με τα φάουλ κατά. Ότι έχει και μια λογική. Ότι ο ΠΑΟΚ είναι πολύ πιεστικός, είναι πολύ aggressive να κλέψει μπάλες. Κλέβει μπαλές, είναι πρώτος με διαφορά, αλλά κάνει και αρκετά φάουλ. Εντάξει. Ναι, εγώ θέλω να σου πω με λίγα λόγια ότι όντως ο Πέλκας είναι ο καλύτερος στην άμυνα, σε φάση άμυνας, στον πλανήτη, αλλά μόνο και μόνο ρε φίλε που το παλεύει και ξέρει πόσα κλεψίματα έχει. Πολλά. Για δες τα λίγο. Όχι, ρε φίλε, ας το είναι ατσούμπαλο, θα το μάθει και αυτό. Δεν είναι τίποτα. Γκολάρα βάζει χθες πάλι. FM γράφεται και ενώ αφήνεται το μήνυμα στο 54526. Πρώτο θέμα για τον ποδοσφαιρικό ΠΑΟΚ, το παιχνίδι με τη Λαμία. Και έχουμε αρκετά ζητήματα σε σχέση με αυτό, αλλά και με ρωτή θα γίνει την άλλη εβδομάδα. Φόρτσα απλά σπίδες. Ναι. Πήρα πρωί-πρωί, Δευτέρας, μετά από παιχνίδι του ΠΑΟΚ και κάθε επομένη αγώνα του δικαιωμάτου. Τώρα θα δει το επόμενο φόρτσα, η επόμενη φόρτσα απλά θα βγει Δευτέρα μετά το Καραϊσκάκι. Βέβαια. Τι ποδοσφαίρι εδώ πιστεύεις θα έχουμε? Τον πίνακα του Καραϊσκάκη. Το σκορ. Τον πίνακα. Ναι. Έτσι μου έρθει τώρα, ξέρω εγώ. Μπορεί να έχει τον Μακ να πανηγυρίζει. Που έφυγε σαν τη Μεγάλη Παρασκευή έφυγε χθες. Πώς θα γίνει αυτό να τον... Όλα είναι το κουμπί, ρε φίλε. Όλα είναι το momentum. Η μία στιγμή. Κοντρόλ δεν μπορούσε να κάνει. Εντάξει, είναι μέσα στο γενικότερο μπάχαλο που δημιούργησε αυτό το καλοκαίρι είναι ότι και κάποιοι παίκτες δεν πρόλαβαν να πάρουν ρόλο. Ούτε ο Ελκαντουρί ακόμα έχει ενσωματωθεί. Παίζει 90 λεπτά όμως. Παίζει 90 λεπτά, ναι. Μάλλον δεν ταξίζει. Νομίζω πως είναι μια διαχείριση που μάλλον πιστεύει ο προπονητής ότι πρέπει να την έχει για να πάρει αυτό που σε κάποια φάση πρέπει από αυτόν. Έτσι είναι η αίσθησή μου. Δεν μας έχει πείσει. Όχι, δεν είναι καλός παίκτης. Αποφάσεις. Χθες έχει το Κάρι, ωραία τελική είναι εκείνη. Που κρίνεται ο παίχτης στη θέση του. Μήπως να παίξει το 8. Δεν ξέρω. Στο Καϊσέχη πώς θα πήγαινες εσύ δηλαδή? Δεν ξέρω. Δεν παίρνεις θέση μορικότα, ε. Δεν ξέρω. Παρακολουθώ, είμαι θεατής. Με βαρέλα 100%. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν το συζητάω εκεί, εννοείται. Έχει και ένα σερί εκεί. Του έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στα μεγάλα παιχνίδια. Αυτό είναι αλήθεια. Βαρέλα. Και ο Κρέσπο χθες κάνει 4-5 βία στα λάθη. Χωρίς πίεση. Ναι, έχει άλλο ρόλο. Με Λέοβατς 100%. Καλά είναι ο Λέοβατς, εδώ είναι το θέμα. Στου ψαγωγού το πρόβλημα είναι έχει διάρκεια. Έχει καιρό. Μαουρίτσιο και. Τσίμιρο. Μάλλον.
μάλλον. Σίγουρα τη Μητροτάς, το πάμε παρακάτω. Στα φορ θέμα. Στα φορ θέμα, δύσκολο θέμα. Τι να κάνεις. Τι να κάνεις και τι να βάλεις. Απ' τη μία έχεις τον Πρίγκεβιτς που εντός έδρας είναι μόνιμα στον γκολ. Και εκτός έδρας είναι μόνιμα κακός. Τι κάνεις. Μάλλον, άλλον. Και ο Πέλκας είναι έτσι. Ναι, και ο Πέλκας. Για τα λέμε όλα. Και ο Πέλκας είναι έτσι. Και ο Πέλκας είναι έτσι. Άλλος εντός, άλλος εκτός. Μάλλον με άλλο σεντερφόρ. Μακ. Το Τζάλμα κορυφή δεν έχει σκεφτεί. Όχι. Η ευκαιρία. Μακ. Θα πάρει και τα πάνω του. Γιατί να πάμε. Του δείχνει εμπιστοσύνη. Με Μακ δεξιά. Φόρ. Βιερίνια αριστερά. Βιερίνια. Τον περιμένουμε ακόμα από Γερμανία. Δεν πρέπει να έχει έρθει. Στον δρόμο πρέπει να τα πράγματα μαζί. Βάλτε τον αριστερά, βλέπω σου λέω. Τι αριστερά και δεξιά. Δεν έχει. Δεν... Περιμένουμε λίγο ακόμα. Φοβάμαι πολύ για την έκρηξη του Βιερίνια. Το την φοβάμαι. Έκρηξη εννοείς τη φρεσκάδα του μέσα στο γήπεδο. Όχι τη διάρκεια στην απόδοση, την έκρηξη στο σπριντ και στο ένας με έναν. Ένα στοιχείο συγκεκριμένο, όχι διάρκεια και αντοχή τα λοιπά. Μην τυχόν αυτοί που τον έβαλαν δεξιμπάκ το ήταν πριν από εμάς αυτό. Αυτό φοβάμαι. Δεν υπάρχει στιγμή έκρηξης του Βιερίνια του γνωστού εκείνου που δεν τον προλάβαινες. Έστω και ένα λίγο χοντρούλης τότε. Αυτό δεν το έχουμε δει. Κατά άλλα, εντάξει, τι, τεχνική, δεξιά, αριστερό, ασίζει θέση φοβερή. Προσωπικότητα. Εννοείται, ναι. Αλλά αυτό τον έκανε ιδιαίτερο. Θα δούμε. Δύο ασίζει σε δύο παιχνίδια σε δύο όμως. Ποια είναι η δεύτερη. Στη Λάση και στη Λάση. Ναι, βέβαια. Τεχνική απίστευτη. Με Μάτος είμαστε παραδοσιακά, σταθερά. Είδες τι πάθαμε χθες στο στοίχημα. Ένας χτυπιόταν, είχε άσο και άντρε 3,5. Ένας φίλος εκεί. Σοκαρίστηκε, δηλαδή στεναχωρέθηκε, αλλά... Εμείς που είχαμε 2-3 γκολ και σε άλλο το Μάτος να βάλει γκολ, ωραία, και πληρωνόμασταν και στα δύο και ο Μάτος της πάει στον Πρίγκεβιτς, τι να πούμε. Μπράβο στο Μάτος. Αυτό έπρεπε να κάνει. Μπράβο στον Βραζιλιάνο Superstar. Μάτος. Λοιπόν... Μα ό,τι άλλο και να κάνει είμαι πληρωμένος. Ναι. Και είναι μπροστά στην εστία. Κάρφωστο. Όχι. Το σωστό έκανε. Μην λέτε τώρα κάρφωστο. Για προσωπικό συμφέρον. Είδαμε λοιπόν τον ΠΑΟΚ με το πρώτο γκολ και τις 16 συνεχόμενες πάσες της ομάδας του Λουτσέσκου. Μην ηλίκη τώρα κανονικά από κάτω. Είδαμε. Γιατί τον... ψέματα λες. Όχι. Λες ψέματα. Υπάρχουν και κακοπροαίρετοι όπως ο χθεσινός. Εκείνος που είχε φορτώσει μετά το Λάρισα ΠΑΟΚ. Ναι. Οι οποίοι σαν άλλοι ασλαμάδες, ούτε ασλαμάς το είπε αυτό, είδε τη Λαμία να ξεκινάει νοθρά έως αδιάφορα, λέει. Δηλαδή τέτοια, όχι αμπαλοσύνη, γιατί το αμπαλοσύνη πάει στην κριτική του για τον Μαουρίτσιο του χθεσινού. Πω! Το ξεφτύλισε ο Μαουρίτσιο. Ναι ρε φίλε, δεν μπορεί να έχει πει το Μαουρίτσιο λίγο άμπαλο και κακό και τι το είχε πει. Όχι, τον είχε πει λίγο καλύτερο του Σάχοφ. Ναι. Αλλά όχι τώρα να μας λες για το χθεσινό ξεκίνημα του ΠΑΟΚ που πράγματι 20 λεπτά είναι... Όχι, στα πρώτα 10 δεν βλέπετε. Μέχρι να βάλουμε τον γκολ. Όχι, μετά τα 6-7 αρχίζουμε και παίζουμε. Ναι, δεν είναι καταιγιστικός, αλλά έχει την κυκλοφορία και ο άλλος δεν μπορεί να κρατήσει μπάλα καθόλου. Έχει μια σιγουριά για αυτό που βλέπεις. Ναι, δεν τρως γκολ ποτέ βασικά. Ναι, είναι, και... Αν βγάλεις τη μία εστία από το γήπεδο, δεν θα πάρει χαμπάρι κανείς τίποτα. Ναι, τα μεροκάμερα του Ρέι. Πρέπει να αρχίσουν να... Δεν πιστεύεις αν ήμουν εγώ τέρμα, θα ήταν διαφορετικό το αποτέλεσμα. Όχι. Τι λες τώρα. 16 πάσεις ρε, τι είναι εύκολο είναι. Εμένα τα λες. 16 πάσεις με τους άλλους να τρέχουν σε σκυλιά. Και η τελευταία πάσα... Μαγική. Μαγική. Μαγική και η άλλη στον Μπέλκα, στο δεύτερο γκολ. Ακόμα πιο μαγική προσποίηση που κάνει... Στο κερδισμένο φάουλ. Ναι. Ακόμα πιο φοβερή η δεύτερη κίτρινη. Του Βλάκα που μας χάνει άλλο στοίχημα που χάσαμε. Ναι. Εκείνη και αν δεν είναι προσποίηση. Τον άφησε εκεί. Ναι. Τόνους μπάλα. Ωραίος. Ωραίος ο Μαουρίσιο. Ανεβαίνει πάρα πολύ. Κάπου διάβασες ένα post, έναν δικό μας να γράφει «Δεν μπορώ να χάνω τον Καλάθι». 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια ο Καλάθις. Εντάξει. Χάσε από τον Μπανέρι τότε.
Ναι, ναι. Να σου πω, πόσο χάσαμε πέρσι από τον Παναθηναϊκό, γιατί να τα βάζουμε λίγο κάτω. Με 40 είχαμε φάει στο κεφάλι. Δεν θυμάμαι. Χθες έπεφτε και κάτω τους 10, άμα δεν έδινε δύο σφυριγματα εκεί ο... ένας μυστήριος. Ναι. Πάμε σε ένα πρώτο διάλειμμα να κάνουμε μια συζήτηση σε λίγο για το χθεσινό ΠΑΟΚ Λαμία, να δούμε και όλα τα υπόλοιπα της αγωνιστικής με διάφορα σφυρίγματα, διάφορες αποφάσεις, ωραία πράγματα, άσχημα πράγματα, όλα αυτά στο ΠΑΟΚ 24. Ναι, 12 ασίστηκε ο Καλάθης. Εντάξει, πάμε. Πριν προχωρήσουμε, κάποιες ανακοινώσεις, ειδήσεις, κάποια σχόλια. Από τον ΠΑΟΚ ανακοινώθηκε ότι ψηφίστηκε ως πολυτιμότερος του Σεπτεμβρίου ο Πέλκας. Από το κοινό, να υποθέσω, και τους δημοσιογράφους. Το κοινό, ρε, ναι. Για όλα τα παιχνίδια του Σεπτεμβρίου. MVP ο Πέλκας. Πώς πέρασε στην κόρη έχει ο Πέλκας, σε πόσα παιχνίδια φέτος? Δεν ξέρω. Έτσι να δούμε. Έχει μπόλικα. Κάθε χρόνο έχει. Δεν ξέρω ότι κάθε χρόνο έχει. Στο Μίχελ πέστα. Αρκετά που τον έφαγε πέρσι. Νούμερα. Ναι, για λέγει. Δεύτερον. Συλληπιτήρια πραγματικά στους οικείους, συγγενείς, σε όλους και στους Ηρακλειδείς, γιατί μιλάμε για άνθρωπο που συνέδεσε το όνομά του Ηρακλή και ήταν άρρωστος Ηρακλειδέας, για τον θάνατο του Κώστα Περτσινίδη, τον οποίο ζήσαμε, ναι, και εμείς, και πραγματικά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που γνωρίσαμε αυτόν τον άνθρωπο. Πραγματικά. Συλληπιτήρια, γιατί έφυγε από τη ζωή σήμερα στις 5 η κηδεία του στο Φίληρο. Απίστευτες κουβέντες, κύριε Κώστα. Προχωράμε, ο φίλος ο P36 από τη Ρόδο μας στέλνει: κυρίες συνεκδότες, μπορείτε να βγάλετε και ηλεκτρονική έκδοση της Forza Plus? Ναι, δεν είναι στο Red Point, θα το δούμε και αυτό. Τι να κάνω, ο Άμυρος που είμαι ερωτικός μετανάστης στην ηλιόλουστη ασπρόμαυρη Ρόδο. Το μόνο που μπορώ να σου πω προς το παρόν είναι ότι και η Θεσσαλονίκη είναι ηλιόλουστη. Αυτό προς το παρόν, στα σίγουρα, και τα άλλα στην πορεία. Καταλαβαίνουμε τη δίψα. Εξάλλου γι' αυτό και εμείς είχαμε την ίδια δίψα να διαβάζουμε Φόρτσα και μετά τα μάτια του ΠΑΟΚ. Δηλαδή την έχετε κι εσείς, την έχουμε κι εμείς. Και πώς τα έφερε έτσι. Η Φόρτσα στην πρώτη χρονιά κυκλοφορίας της συνδύασε αυτή την κυκλοφορία με ένα κύπελο μετά από χρόνια. Και στην πρώτη μέρα έκδοσης Φόρτσα Plus είναι και η πρώτη μέρα που ο ΠΑΟΚ είναι πρώτος στη βαθμολογία πρωταθλήματος. Πέλκας. Την καλημέρα μας στους φίλους που έγραψαν στο live του Facebook στην εκπομπή από το εξωτερικό, κυρίως Γερμανία, Ρουμανία, Βέλγιο, που αλλού, Βερολίνο, ναι, το είπαμε, Γερμανία, Ρουμανία. Ρουμανία, Έλληνες ή Ρουμάνοι? Γιατί λόγω Λουτζέσκου προφανώς ήταν και Ρουμάνος. Όχι, όχι, Έλληνες. Ναι, ναι. Για όλους τους φίλους, επειδή εμείς το είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα, ναι, λοιπόν, σας προειδεάζουμε να είστε ψύχρεμοι. Τετάρτη μεσημέρι θα ανακοινώσουν ή τον Κομίνη ή τον τον Παπαπέτρου, το πολύ πολύ το Μάνταλο. Λοιπόν, σας θέλω ψύχρεμους, δεν θέλω αντιδράσεις ακραίες. Δεν ξέρω τι να πω άλλο. Αυτό που έλεγα εγώ είναι ότι ο Πέλκας έχει 3 γκολ, 2 assist. Ναι. Σε 470 λεπτά συμμετοχής. Δηλαδή, μπράβο, ένα γκολ ή assist ανά παιχνίδι. Μπράβο του παλικάρι. Εντάξει. Γι' αυτό ανανέωσε στον ΠΑΟΚ το συμβόλαιό του. Σοπαρέ, γι' αυτό είναι αρχηγός στον ΠΑΟΚ. Δεν είναι βυσματικό αυτό? Τι? Έτσι λέγανε. Τι λες, για τον Πέλκα? Ναι. Μέσα στις φάσεις είναι παντού. Πάντα. τον Αλέξη το Σπυρόπουλο στον αέρα του Sport FM, να λέει κάποια στιγμή ότι κάποια στιγμή σαφώς δικαιούται να είναι και στην εθνική ομάδα. Ναι, συμφωνώ, λέει ο Αλέξη, φυσικά. Παρά το ότι στη θέση του παίζει ο Μάνταλος, ο Φορτούνης. Ναι, λέω, αλλά σαφώς και μετά από αυτό που λες, πάλι δικαιούται να είναι στην εθνική ομάδα. Εντάξει. Ο Μάνταλος έκανε εκπληκτικό παιχνίδι χθες. Ναι. Ήταν όλοι η ΑΕΚ. Αν κάτι πάθει ο Μάνταλος, η ΑΕΚ δεν κερδίσει ούτε εμάς αν μαζευτούμε 11 άτομα. Με εκείνους τους τσαπατσούλιδες μπροστά. Που τους έχουν θεοποιήσει. Δηλαδή αυτό το Λιβάγια είναι να παθαίνει σε κεφαλικό όταν παίζει. Άσε που εγώ αν έπαιζα αντίπαλο στο Λιβάγια, αν έκανα πάνω από 25 λεπτά για να κερδίσω την κόκκινη, θα ήμουν άχρηστος.
Άχρηστος εντολός. Φίλος ρωτάει για τον Λεβέκα αν μπήκε στις προπονήσεις. Νομίζω ειρωνεύεται. Εντάξει, έχει κάποια προβλήματα. Ας τα σεβαστούμε. Τι να σεβαστούμε, ρε. Ότι έχει ενοχλήσει, ό,τι και να γίνει. Ναι. Ωραία. Γιατί δεν του λύει το συμβόλαιο, ΠΑΟΚ. Τι, έτσι είναι αυτό. Ναι, ας το καταγγείλει. Να δούμε, θα έχει ενοχλήσει από εδώ. Να μην το υπέγραφε. Αυτό είναι άλλη κουβέντα. Μετά την απομάκρυνση από το ταμείο. Άστα, δεν τα έχουμε αυτά. Να ξεφτυλιστούμε. Ναι. Να ξεφτυλιστούμε, άστα. Εγώ μια φορά είπα ό,τι να είναι. Τέσσερις τέτοιες περιπτώσεις. Αυτό καταλάβατε όλοι. Ναι. Καταλάβατε όλοι τι ήθελα να πω. Πάμε να μιλήσουμε με έναν από τους ποδοσφαιριστές που βεβαίως συνδυάζει το όνομά του και με τον ΠΑΟΚ και με τη Λαμία. Ανήκει φυσικά στον ΠΑΟΚ. Αγωνίζεται στη Λαμία. Είδε το χθες το παιχνίδι από τον Μπάγκο. Βεβαίως. Ο Νίκος ο Μελίσσας είναι στη γραμμή. Νίκο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Νίκο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είσαι καλά, γερός. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Επιστρέψατε, έτσι. Καλά, μια χαρά. Όλα καλά, όλα καλά. Πώς είδες και στο παιχνίδι, ήταν βαρύ το 4-0 έτσι, για την ομάδα σας. Δεν ξέρω, ίσως και μία αναμενόμενο με την εικόνα που είχατε δείξει και με τη φιλοσοφία που έχετε ως ομάδα. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή πιστεύω πάω και είναι στην καλύτερη αγωνιστική κατάσταση. Βρίσκεται και μία εβδομάδα πριν το μεγάλο παιχνίδι, οπότε σίγουρα η ψυχολογία και η διάθεση είναι μεγαλύτερη, πιστεύω, των παιχτών της ομάδας του ΠΑΟΚ. Παρ' όλα αυτά, έχουμε μια, και εμείς έχουμε μια ομάδα που έχει δείξει καλύτερη εικόνα στα μέχρι τώρα παιχνίδια. Δεν ήταν αυτή η εικόνα της ομάδας. Ναι. Αλλά πιστεύω φάνηκε η διαφορά ποιότητας. Άλλους στόχους έχει ο ΠΑΟΚ, άλλους στόχους έχει η ομάδα που βρίσκομαι τώρα. Είναι διαφορετικά. Σε αυτά τα παιχνίδια είναι τόσο πολύ σημαντικό το πρώτο γκολ. Πότε θα μπει, πώς αλλάζει τα δεδομένα και χθες μπήκε νωρίς το δεκάλεπτο. Κοίτα, όσο πιο νωρίς το δεχτείς, τόσο το χειρότερο πιστεύω. Γιατί παίρνει η αντίπαλη ομάδα ψυχολογία, εσύ αρχίζεις και δυσκολεύεσαι στο θέμα ψυχολογίας, γιατί ξέρεις ότι έχεις να αντιμετωπίσεις μια πολύ καλύτερη ομάδα σε μια δυνατή έδρα. Ναι, λειτουργεί αρνητικά το να δεχτείς γκολ νωρίς. Σε εκείνο τον γκολ, δεν ξέρω αν το δεις και στην τηλεόραση, δύσκολη, άτυχη στιγμή για τον συμπαίκτη του Παπαδόπουλο. Κάπου κόντραρε, κάπου ήταν ο ήλιος. Πώς είδες τη φάση αυτή? Νομίζω κόντραρε και ήταν και από κοντινή απόσταση. Δεν ήταν μακρινή απόσταση, οπότε είναι μια δύσκολη φάση να ρίξεις ευθύνη σε ένα τερματοφύλακα, έτσι πιστεύω. Δεχθήκατε αρκετές φάσεις. Τα πλάνα σας πριν μπείτε στο γήπεδο, πώς θέλατε να αντιμετωπίσετε τον ΠΑΟΚ και τι δεν σας βγήκε τελικά? Κοιτάξτε, ο στόχος της ομάδας μας εννοείται είναι πρώτα απ' όλα να σωθεί η ομάδα. Η ομάδα κοιτάει να κλέψει ό,τι μπορεί από αυτά τα μάτς, είτε είναι πόντος είτε είναι μια καλή εικόνα. Ναι. Σπάνια δηλαδή θα δούμε μια νεοφώτιστη ομάδα να πηγαίνει να παίρνει ένα διπλό σε μια μεγάλη έδρα. Οπότε αυτό που μας προβληματίζει περισσότερο είναι η εικόνα και όχι το σκορ, όπως είπε και ο προπονητής μας. Στόχος μας εννοείται είναι να χτυπάμε ομάδες στην έδρα μας, γιατί έχουμε μια δυνατή έδρα και έχουμε και μια δυναμική, γιατί υπάρχει και η στήριξη του κόσμου. Και από εκεί και πέρα στα εκτός έδρας, στόχος μας είναι ίσως να χτυπήσουμε τις μικρομεσαίες ομάδες, να παίρνουμε βαθμούς ή και βαθμό. Στα μάτς με Ολυμπιακό και ΑΕΚ, ποιο ήταν το κύριο στοιχείο που σας οδήγησε τόσο καλές εμφανίσεις και ήττες στις λεπτομέρειες, το οποίο ίσως δεν δείξετε χθες? Κοιτάξτε, και τις δύο τις ομάδες αντιμετωπίσαμε μετά από ευρωπαϊκό αγώνα, ήταν ένα στοιχείο αυτό. Το άλλο στοιχείο ήταν ότι ίσως είχαμε πολύ καλύτερη εικόνα, ήμασταν πιο οργανωμένοι, πιο διαβασμένοι. Αλλά από την άλλη, το ξαναλέω, ο ΠΑΟΚ έχει αυτή τη στιγμή, πιστεύω, την ποιοτικότερη και καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Οπότε ήταν συγκριτικά με τα άλλα μάτς πολύ πιο δύσκολο. Παρ' όλα αυτά τους αντιμετωπίσαμε και σε μια ουδέτερη έδρα, δεν παίξαμε ούτε στην έδρα μας ούτε εκτός έδρας που έχει και αυτό. Λες για τον ΠΑΟΚ δηλαδή ότι πέρα από την ποιότητα που όλοι ξέρουμε βάσει του ρόστερ, πλέον είδες εσύ χθες ότι αρχίζει και ομαδικά να αποδίδει καλύτερα από όλους τους άλλους? Πιστεύω πως ναι, ο ΠΑΟΚ παίζει καλό ποδόσφαιρο, είναι οργανωμένος αμυντικά. Είδα ότι έβγαλε και συνδυασμούς πολλούς, έβαλε κάτω την μπάλα, έπαιζε πολύ γρήγορα την μπάλα. Αμυντικά
δεν είχε πρόβλημα, δηλαδή ήταν πολύ, πολύ σφιχτός, πολύ καλά οργανωμένος. Και πιστεύω έχει το, την κατάλληλη, αυτή τη στιγμή αυτό που είδα είναι η καλύτερη κατάσταση και είδα μια ομάδα με καλή χημεία μεταξύ των γραμμών, επιθετικά, αμυντικά. Δηλαδή ήταν ένα λάθος το παιχνίδι του ΠΑΟΚ, να το πω έτσι. Πώς βλέπεις το, το Ολυμπιακός ΠΑΟΚ που έρχεται, δύο από τις ομάδες που φαίνεται ότι θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα? Πιστεύω η ομάδα του ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Βλέπουμε ο Ολυμπιακός πως παίρνει βαθμούς και βλέπουμε ότι δεν πατάει και καλά. Πιστεύω είναι στο πλέον γέρνει προς τον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή. Ναι. Η πλάστηκα δηλαδή είναι, πιστεύω στο χέρι του ΠΑΟΚ να πάρει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Ξέρουμε ότι θα είναι δύσκολη η ατμόσφαιρα, ξέρουμε πως θα είναι. Πιστεύω ο ΠΑΟΚ είναι πιο έτοιμος και πιο προετοιμασμένος από κάθε άλλη φορά. Νίκο, ο δανεισμός σου ήταν Αύγουστο, είχαμε, πώς ήταν περίπου? Ήταν μέσα Αυγούστου. Με τον Ρέι δηλαδή συνυπήρξες κανένα μήνα, ίσως και λιγότερο. Περίπου και λιγότερο νομίζω, ναι. Τι βλέπεις αυτόν τον goalkeeper που γρήγορα έχει δείξει ότι προσαρμόστηκε, μπορεί να βοηθήσει τον ΠΑΟΚ. Έχει και βέβαια πολύ καλή αμυντική λειτουργία η ομάδα του ΠΑΟΚ, τον προφυλάσσει αρκετά καλά. Τι έχεις δει σε τον Ρέι και στις προπονήσεις? Κοιτάξτε, το πιο θετικό όταν έρχεται ένας παίχτης από τη Λατινική Αμερική στην Ευρώπη και ειδικά όταν είναι πρώτη χρονιά, το πιο βασικό είναι η προσαρμογή. Που ναι, πιστεύω ήταν αυτό που τον βοήθησε περισσότερο είναι ότι προσαρμόστηκε γρήγορα. Mm-hmm. Από εκεί πέρα ένα παιδί που δουλεύει, είναι σοβαρός. Είναι ένα πολύ καλό παιδί, είναι συγκεντρωμένος γενικά, έβλεπα δηλαδή και χθες που ήταν ένα παιχνίδι εύκολο σχετικά για τον τερματοφύλακα, ας το πούμε. Mm-hmm. Πρόσεξα ότι ήταν και τα 90 λεπτά συγκεντρωμένος και δεν σταματούσε να μιλάει και είναι ένα από τα θετικά του. Βεβαίως. Εσύ έχεις καλό ανταγωνισμό, έτσι, δυνατό ανταγωνισμό, είναι αρκετά καλός ο Παδόπουλος. Στην προηγούμενη αγωνιστική βγήκε ο πολυτιμότερος. Να σου ευχηθούμε να τον ξεπεράσεις, να πάρεις παιχνίδια, να σε βλέπουμε. Καλή χρονιά, Νίκο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλό μεσημέρι στη Λαμία και στον Νίκο τον Μελίσσα που μας μίλησε για το παιχνίδι το οποίο είδε χθες, για την ομάδα του, για τον ΠΑΟΚ, τον οποίο βλέπει πέρα από την πιο ποιοτική ομάδα να είναι πλέον και σε πολύ καλή κατάσταση ομαδικά. Θα δούμε αν επιβεβαιωθεί σε μια διάρκεια χρόνου και αν συνεχίσει τέτοιες εμφανίσεις όπως η χθεσινή με τη Λαμία. Κάποια μηνύματα από φίλους. Ο 051 μας γράφει: μήπως ο Βιερίνια ως αριστερό μπακ μπορεί να προσφέρει περισσότερα τελικά λόγω του στυλ παιχνιδιού μας όταν παίζουμε με τακτικά καλούς? Δεν ξέρω. Ας τα αφήσουμε, γιατί ας περάσει λίγο χρόνος ακόμα για τον Βιερίνια, για να είμαστε σίγουροι. Είναι μεγάλη ευχέρεια πάντως το να έχεις ένα ποδοσφαιριστή που μπορεί, αν χρειαστεί, να είναι τόσο καλός όσο ποιοτικός και στα μπακ. Ίσως να μην μπορούσαμε να το πιστέψουμε, να το φανταστούμε, αλλά εντάξει, μάλλον θα το δούμε. Μάλλον θα τον δούμε και στα μπακ. Τι άλλα μηνύματα έχουμε? Όχι, λέει, μιλάω σοβαρά, γράφει για το Λεβέκ ο άλλος. Όχι, φίλε, ο Λεβέκ με το που μπήκε στις προπονήσεις, αν μιλά σοβαρά, ένιωσε ενόχληση στη γάμπα. Αν μιλά σοβαρά, πάρει και τη σοβαρή απάντηση. Αν οι παίχτες μας κάνουν ό,τι έκαναν τη ΣΑΕΚ, με 8 θα τελειώνουμε σε κάθε μάτς. Ο μυστικός, το πέσιμο στο διαιτητή στη διαμαρτυρία είναι να πηγαίνουν όλοι μαζί και όχι ένας-ένας. Δεν γίνεται να την πέφτει ένας-ένας στο διαιτητή. Πας εκεί τον μπαστρενάκι όπως πηγαίναν αυτοί όλη την ώρα, με το μάνταλο να μιλάει όλη την ώρα, λες και μιλάει, τέλος πάντων, σε κανένα, μη πω εγώ τι. Θα πηγαίνει, δεν μπορεί να βγάλει σε όλους κάρτα. Πρέπει να τον πιέζεις. Παπαδόπουλος στο δεύτερο μήχρονο έπαιξε ΑΕΚ.
Ειδικά υπάρχουν 4-5 φάουλ στο πρώτο δεκάλεπτο του δεύτερου μηχρόνου που δεν τα δίνει υπέρ της Ξάνθης. Το γκολ πάντως της ΑΕΚ είναι η πιο δύσκολη φάση, έτσι. Εγώ λέω ότι δεν είναι δύσκολη φάση γιατί είναι στατική. Πώς δεν είναι, δεν τον βλέπει. Στατική είναι. Το σκορ δεν τον βλέπει ο βοηθός. Δεν υπάρχει βοηθός. Είναι στατική φάση. Α, δεν τον βλέπει, σου λέει. Είσαι διεθνής βοηθός, δε φίλε, δες το. Άσε. Το μισό τώρα, γόνατο και το μισό χέρι τώρα. Να μην είμαστε υπερβολικοί. Εγώ δεν σου λέω, ρε φίλε, ότι δεν είναι οριακή φάση, αλλά είναι στατική φάση. Είναι στατική. Ναι. Του Ερή και είχε κίνηση στον τελικό. Είναι λογικό να σε μπερδέψει. Του Βράνιες είναι στατική. Λοιπόν, για το χθεσινό παιχνίδι, μια και δεν είπαμε πολλά-πολλά, μια μικρή έτσι αναφορά. Αρχικά στις επιλογές του Λουτσέσκου λέγαμε και την προηγούμενη εβδομάδα ότι στα πλαίσια του, όχι του rotation, αλλά στα πλαίσια της δικαιοσύνης που πρέπει να έχει σε τέτοια αποδυτήρια με τόσους πολλούς καλούς παίκτες, αποφάσισε και πάλι, όπως έκανε και άλλη φορά, να αφήσει τους πιο πολλούς διεθνείς του εκτός. Καταλαβαίνετε φυσικά όλοι ότι αν δεν κέρδιζε θα τα ακούγε και γι' αυτό τώρα που κέρδισε δεν ακούγεται τίποτα. Έξω Βαρέλα, έξω Τσίμηρο, έξω Κάτσε, ο Κλούρος ήταν τιμωρημένος έτσι κι αλλιώς. Αυτό αποφάσισε, ενεργοποίησε τον Κρέσπο σε μάτς όπου είχε ο ΠΑΟΚ ανοιχτό γήπεδο να αμυνθεί, έπρεπε να είναι ο Κρέσπο κτλ. Και έβαλε 2 οχτάρια στα χαφ. Ένα ακόμα δίδυμο στα αμυντικά χαφ με Μαουρίσιο και Σάχοφ. Καλά πήγε, νομίζω, και αυτή η δοκιμή. Αρκετά καλός αμυντικά ο Σάχοφ, με το Μαουρίσιο να είναι εντελώς απρόσμενος στις κινήσεις του, τα είπαμε και νωρίτερα. Κάθε φάση, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο σε κλειστούς χώρους, είχε τη δική του σφραγίδα, τη δική του έμπνευση. Πάσες οι οποίες δεν τις βλέπεις το από πάνω. Ήταν μερικές εμπνεύσεις απαραίτητες για να ανοίξουν κλειστές άμυνες. Ο ΠΑΟΚ δεν παίζει πολύ γρήγορα. Έτσι, δεν έχει και τόσο γρήγορη κυκλοφορία. Σετ παιχνίδι παίζει ο ΠΑΟΚ. Ναι, σε τέτοιες καταστάσεις θες την έμπνευση σε πιο κλειστό χώρο, δεν πιο του... κάθετα. Εγώ περιμένω να δω το Καραϊσκάκι. Γιατί θα είναι το πρώτο παιχνίδι που ο ΠΑΟΚ ίσως χρειαστεί να ανεβάσει ρυθμό. Ναι. Αυτά τα κορμιά, όλα, όλα, και ο Βιερίνια, και ο Ελκαντούρη, και ο Μαουρίσιο, Πρίγιοβιτς ή άλλος, μπορούν να είναι πολύ γρήγοροι. Να παίξουν γρήγορα, το μυαλό να είναι, αλλά το σώμα δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι είναι μια ομάδα που θα παίζει σετ παιχνίδι όπου και να παίζει. Δεν θα θέλει να ανεβάσει το ρυθμό. Αυτή είναι η αίσθησή μου εμένα. Ναι. Δηλαδή στο Καραϊσκάκι που ο Ολυμπιακός παίζει ψηλά. Mm. Και χωρίς, πώς τον λέγανε εκείνον, τον Νικολαράκο, πώς τον λέγανε. Το βοηθό που ήταν στη απέναντι. Γιώργαράκο. Του θεσμού του ελληνικού ποδοσφαίρου θα του θυμάσαι. Από του καλύτερου αμυντικού του Ολυμπιακού. Εκπληκτικό. Τους... Τι έγινε, πέθανε. Όχι, γιατί να πεθάνει. Τι. Παίζει στην Έψη Πειραιά. Πολύ καλή Έψη, φίλε. Από του καλύτερε. Ναι. Όπου και ο Βαγγέλου παίζει στην Έψη Αθηνών. Δεν σου είδαμε το βιντεάκι, ναι. Έσφαξε την ομάδα μου, λέει, το Λαμόγιο. Α, μην μιλά τώρα. Σε πονάει πιο πολύ ο Χολαργό παρά ο Πάκο από τη φέρα. Όχι. Με πονάει. Ο Πάκο από τα πρώτα δεν έπαιξε τον Πάκο, Ευαγγέλου. Έπαιξε τον αντίπαλο. Ναι, έπαιξε τον Ολυμπιακό. Τα λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, έτσι. Ναι, ναι. Υπήρχαν οι πληροφορίες. Γνωστός. Ότι ήταν μεγάλο διπλό του Ολυμπιακού. Γνωστός. Μ' αρέσει που λένε ότι είναι πέναλτι του Φορτούνη. Δεν τρέπεστε, βρε ξεφτυλισμένοι. Δεν τρέπεστε. Τέλος πάντων. Ο Ευαγγέλου το πέναλτι που έχει δώσει το Χολαργό είναι χειρότερο. Φυσικά είναι χειρότερο. Ναι, αλλά κύριε φίλε, είναι Έψα Αθηνών, Έψα η γνωστή, που είναι ο Δημητρίου της ΑΕΚ. Και ο Δημητρίου στα αεστεχνικά χρησιμοποιεί τον Ευαγγέλου για να κάνει δουλίτσα εκεί με τον Άρη Πετρούπολης που τα έχει σκάσει φέτος για να γίνει πρωταθλητής. Γιατί ξέρουμε και Έψα Αθηνών, εντάξει. Μάλιστα. Να μην νομίζω ότι είμαστε χαζοί, έχουμε ματώσει τα μπούτια μας εκεί. Μετά το Κουγιά. Ε? Μετά το Κουγιά. Αυτή που ξεκίνησε ο Κουγιάς και μετά έχει άλλες 24 ομάδες που είναι. Δηλαδή κάτσε Δημητρίου, φάτονα. Τι σε έχω εκεί πέρα.
γράφει φίλος, από τη στιγμή που η Ίβιτς, Φιλομένο και Σορλέν έβγαλαν την πιο γρήγορη αντεπίθεση, όλα γίνονται. Ναι, εκείνη η ομάδα πράγματι δεν μπορούσε να τρέξει γρήγορα σε ταχύτητες, αλλά κυκλοφορούσε την μπάλα πολύ γρήγορα. Και ήταν η ομάδα τρίτη σεζόν εκείνη. Ναι, ναι. Η μπάλα πάει πάντα γρηγορότερα από τα πόδια. Ναι, πάντα γρηγορότερα πάει με τις πάσεις η μπάλα. Έτσι είναι, σίγουρα. Ρώτησε το Σταύρο, σε παρακαλώ, αν αληθεύει ότι ο Λεβέκ. Πάτε με το Λεβέκ πάλι. Θα παίξει τον ρόλο του Σάμουελ Τζάκσον στο Άθαρτος 2. Ναι, ναι, ναι. Αλήθεια είναι. Θα τον βάψουν και με φούμο. Θα ήταν ιδανικός για τον ρόλο του Κακού. Επίσης έχει όντως προσφορά από τη Λιμόζ και από κλινική αποκατάσταση για να τη διαφημίσει. Ρε εσείς, σταματήστε με το παλικάρι. Το φάγατε, ρε. Το παλικάρι το έκλαψε. Φάγατε. Ένα παλικάρι κάπου έκλαψε, δάκρυσε με αυτό. Ρε με το Λεβέκ, ρε. Ρε το Λεβέκ, ρε φίλε. Πού είναι ο μάνατζερ του που μου λέγει ότι τον κυνηγάμε και τέτοια. Πού είναι, πού είναι αυτός, ρε. Στείλ του ένα μήνυμα. Μαωρίτσιο Σάχοφ, λοιπόν. Ο Ελ Καντουρί που μας έχει δείξει αυτό το δίμηνο που γνωριζόμαστε μαζί του ότι στην τελική προσπάθεια έχει ένα θέμα. Όπως και ο Μπίσεσβαρ είναι κακός στα τελειώματα, έτσι. Και τον Μπέλκα Βιερίνα και τον Μπρίγιοβιτς που έβαλε δύο εύκολα γκολ, αλλά τα έβαλε, ήταν πάλι εκεί και είναι πρώτο σκόρερ στο πρωτάθλημα. Πέντε έχει. Πέντε. Οι άλλοι ποιοι έχουν. Ο Φορτούνης. Πόσα. Έχει 4-5 πέναλτι, ξέρω πώς έχει. Μετράνε και τα πέναλτι στα γκολ. Πώς δεν μετράνε. Να κερδίσουμε κι εμείς κανένα πέναλτι. Mm-hmm. Κερδίσαμε. Δεν θυμάμαι, δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Ένα με την έστρα σου, δεν κερδίσαμε. Ναι, με την αίσθηση του κέρδισε. Ο Ερίκε. Ο Ερίκε. Η μορφή αυτή. Πάμε στο πρώτο στο δεύτερο διάλειμμα, να ανοίξουμε και γραμμές, να δούμε και ό,τι εσείς ξεχωρίσατε στον ΠΑΟΚ, αλλά αναπόφευκτα να δούμε και το επόμενο μάτς. Center 4 στο Καραϊσκάκι. Απόψεις. Αντιδράσεις από τώρα στην περίπτωση που οριστεί ο Κομίνης. Να το βάλουμε σιγά σιγά, να μας έρθει. Εγώ τον μισώ τον Κομίνη. Και εκείνο σε μισή όμως. Τον έχω γραμμένο. Εκείνο σε μισή, αυτό είναι το πρόβλημα. Εγώ πραγματικά τον μισώ. Μου λέει ένας χθες γνώστης, μα είναι καλός, λέει, να σε παίξει εκτός έδρας. Τι λες, ρε. Έτσι λέει αυτός. Δεν θυμάμαι μισό σφύριγμα του Κομίνη υπέρ του ΠΑΟΚ. Μισό. Στη ζωή μου. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ το Χαριλάου. Στον τελικό κυπέλλον ήταν καλός. Τι ήτανε? Τέσσερις φάσεις σου έχει κόψει το χώρο. Αλλά επειδή είσαι μπασκετικός, χαμπάρ δεν πήρες. Ο Κομίνης, αυτός εδώ. Κάτι φάουλ του Τσίμινο, την πίεση ψηλά που φεύγω σε ανοιχτό γήπεδο. Άσε ρε Τσορμπατζόγλου. Μιλάμε για το μεγαλύτερο καράβλαχο αντιπαοξή της ιστορίας του ποδοσφαίρου. Τον μισό πραγματικά. Φαρασέρι, τι έχει να τον μισό. Από Τετάρτη και μετά. Τον μισό πραγματικά. Δηλαδή, να σου πω κάτι, ρε φίλε. Τον πετυχαίνω στον δρόμο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και αρχίζω και τον κλωτσάω. Όπως έκαναν οι παίκτες του Άρη, τους παίκτες μου στο Χαριλάου. Και πάω στο δικαστήριο και λέω, μα τι έκανα, αυτό εδώ του Τζουμάνι στον Στοχ δεν το έδωσε φάουλ, το ίδιο έκανα. Το ίδιο ακριβώς. Γιατί, κύριε δικαστά, γιατί. Ποδοσφαιρικά πάντα. Ποδοσφαιρικά. Πήγε να μου περάσει την μπάλα και του κόψα τα πόδια. Δεν είναι κάτι κακό. Μας μισεί αυτός. Εγώ τον μισώ επί πέντε. Ναι. Και πολλά άλλα από τότε. Άσε, μην αρχίσω τώρα. Κάτσε, δες ένα-ένα τα παιχνίδια μας έχει παίξει. Τα ίδια, άλλο σου λέω. Εδώ ρε, άλλαξε μου την τέτοια. Είπε, μου είπε ότι σε έχει παίξει άσχημα μόνο στο Χαριλάου και στη Λεωφόρο στο δεύτερο μήχρονο. Έτσι είπε. Ποιος ρε, αυτός που στόπε. Που ξέρει. Αυτός που στόπε να πάρει την μπάλα να την πάει στο τμήμα για βόμβα. Πιθανότατα. Εννοείται πιθανότατα. Γιατί κατάλαβα και ποιος είναι. Και στείλ του και μήνυμα ότι το είπα. Καλά. Πάμε στο διάλειμμα για να σας ακούσουμε για όλα αυτά τα οποία συζητάμε και ποδοσφαιρικά και εξωαγωνιστικά, για πρόσωπα, για παίκτες, για Μαωρίτσιο, για Πρίγιοβιτς, για το ΜΑΚ, πώς θα τον βοηθήσουμε το παλικάρι που δεν είναι καλά. Ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Δεύτερη ώρα για το ΠΑΟΚ 24. Καλό μεσημέρι σε όλους, λίγο μετά τη μία. Πάμε να ακούσουμε και εσάς για ό,τι έχετε δει
και χθες στην Τούμπα και για ό,τι προβλέπετε ότι θα δείτε την άλλη εβδομάδα στο Καραϊσκάκι. Βεβαίως για τον Ολυμπιακό αλλά και για την ΑΕΚ μεσολαβούν και μεγάλα ευρωπαϊκά παιχνίδια, πολύ δύσκολα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Μίλαν, ΑΕΚ και Μπαρτσελώνα, Ολυμπιακός. Αυτό είναι σίγουρα μειονέκτημα. Πλεονέκτημα για τον ΠΑΟΚ το ότι και με τους δύο παίζει μετά από ευρωπαϊκά τους παιχνίδια. Είναι πολύ πιο σημαντικό να τους παίζεις μετά, παρά πριν. Είναι μεγάλη η διαφορά. Και το Πέμπτη Κυριακή είναι πάρα πολύ δύσκολο για την ΑΕΚ. Και το Τετάρτη Κυριακή σαφώς για τον Ολυμπιακό είναι δύσκολο. Πάμε να σας ακούσουμε. 23-10-287-888 για ό,τι θέλετε να συζητήσουμε. Ξεκινάμε με τους πρώτους φίλους. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά εσείς? Καλά, μια χαρά. Για το μάτς της Κυριακής θέλω να μιλήσω. Της προηγούμενης ή της επόμενης? Της επόμενης, αυτής που έρχεται. Βέβαια. Λοιπόν, εγώ είμαι φίλος του Ολυμπιακού. Μάλιστα. Μετά από 7 σχετικά εύκολα παιχνίδια της ομάδας σας, που θα μπορούσατε φυσικά να έχετε πολύ μεγαλύτερη διαφορά, το πιστεύεις αυτό ή όχι? Έπρεπε. Θα έπρεπε, γιατί σχετικά ήταν από τα πιο εύκολα. Δηλαδή ούτε Ξάνθη είχες, ούτε Αστέρα, ούτε Ατρόμητο, ούτε Πανιόνιο. Έχει δύο φάσεις στο 90 των αγώνων με Απόλλωνα και με Λάρισα που έχασε 4 βαθμούς. Ναι. Μεγαλύτερη διαφορά έπρεπε να έχουμε ούτως ή άλλως. Ορίστε. Μεγαλύτερη διαφορά έπρεπε να έχουμε. Ναι. Τώρα πήρε αποδείξεις... ένα βαθμό με την Τρίπολη, με αβαβά πέναλτι και άλλους δύο χθες, τρεις. Ναι. Κάτσε ρε Σταύρο, μην το συνεχίζεις. Μην το συνεχίζεις. Εγώ δεν μιλάω. Άμα θες να μιλήσουμε για διαιτησία, έχασα και δύο βαθμούς στην Ξάνθη από τον Καλογερόπουλο. Ναι. Έχασα, ναι, και ένα βαθμό, έχασα και ένα βαθμό με τον Ατρόμητο με το πέναλτι του Σεμπά. Και εγώ έχασα δύο βαθμούς στην Λάρισα. Ναι, μην το, αυτό τελειώσαν τα ματσά. Δεν υπάρχει λόγος να κλαίμε. Εδώ θα δείξεις τώρα. Εγώ πιστεύω ο Ολυμπιακός ούτε ευνοήθηκε ούτε αδικήθηκε μέχρι τη στιγμή. Καλά, χθες. Άμα δεν το δίνει το πέναλτι του Φορτούνη, θα έχει τεράστια κρίση σήμερα. Απλά δεν μπορεί να το δει. Μετά, αν δεν γίνεται, ρε φίλε, σου λέω και εγώ μετά, αν με στην Ξάνθη έπρεπε να κερδίσω. Με την ίδια λογική. Την Ξάνθη με 10 δεν την κέρδισε πάντως, ούτε με 9. Στην Ξάνθη είναι πέναλτι και κόκκινη του Λυσγάρα, ρε παιδιά. Αυτό δηλαδή και ο ίδιος ο Λυσγάρας θα το δίνει. Καλά, εντάξει. Τέλος πάντων, για το μάτς της Κυριακής εκεί θα αποδείξει αν όντως αξίζει να διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Εκεί θα φανεί, δηλαδή, είναι το πρώτο σου δύσκολο παιχνίδι. Εγώ από την ομάδα μου περιμένω να μην βάλει σίγουρα το Φιγκέιρας, γιατί είναι εντελώς δεφορμέ. Έχει κάνει προχθές πάνω από 6-7 λάθη τραγικά. Τον Κούτρι θα βάλει? Όχι, δε. Όχι, δεξιά τον Ομάρ, οπωσδήποτε. Και οπωσδήποτε να ξεκινήσει με Ρωμαό και πιο πίσω τον Οτζίτζα, γιατί φοβάμαι τον ΠΑΟΚ στις αντιπιθέσεις. Αν είναι έξυπνος ο Λουτσέσκου, αν το δει έξυπνα το μάτς, δεν πρέπει να ξεκινήσει τον Πρίγιοβιτς. Πρέπει να βάλει ένα γρήγορο μπροστά. Σε αυτό το μάτς ο Πρίγιοβιτς θα είναι εντελώς, δηλαδή σαν να παίζεις με 10, εγώ πιστεύω. Έγινε, καλημέρα. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Καλημέρα στο επόμενο. Καλησπέρα. Χαίρετε, καλησπέρα. Το παιδί έχει πρόβλημα, ρε. Κάνουμε 5 χρόνια εκπομπή, 12-2 και συνεχίζει να λέει καλημέρα όταν ανοίγει τις γραμμές. Αφού είναι ο ΠΑΟΚ πρώτος, είναι καλή ημέρα μέχρι το βράδυ. Εντάξει, από πού και σπούρε, παιδιά, είναι κόκκινη του Λυσγάρα, δηλαδή για ένα χέρι στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Δεν ήταν στη μεγάλη περιοχή, αλλά και πάλι είναι ακούσιο και είναι. Είναι ακούσιο ότι η χειρότερη είναι να δώσει πέναλτι. Δηλαδή, και αν δεις ότι το πέναλτι είναι ένα λεπτό πρωτού μπει τον γκολ του Ολυμπιακού, δηλαδή τι θα άλλαζε? Θα γινόταν το 0-1. Ναι. Δηλαδή μην τρελαθούμε κιόλας. Συγκρίνεται δηλαδή με το πέναλτι της 93 που κερδίζει με τον Αστέρα και το προχθεσινό, το οποίο όπως λες, αν μείνει το μάτι στο 3-3 ή γίνει κανένα 4-3 εκεί πέρα, θα παίζουν οι κορνέδες, θα ξαναείχαν πιένες μεγάλες. Εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα. Ο μόνος που δεν παίρνει όχι απλά σπόροι, ούτε καν το σακουλάκι από τα σπόρια είναι ο ΠΑΟΚ, να πούμε. Ο οποίος μάλιστα παίζουν απίστευτο. Εγώ, Δημήτρη, διαφωνώ για αυτό που λες, γιατί ότι ο ΠΑΟΚ πιέζει για να επαναχτίσει την μπάλα είναι γεγονός, αλλά εχθές μετά το φάουλ που δίνει πάνω στο Ζαμπράνο, ενώ ζήτησαν αμυντικό φάουλ οι παίχτες της Λαμίας, δίνει 6 συνεχόμενα ανύπαρκτα φάουλ. Και προσπαθούν συνεχώς να ξεχάσουμε το μάτς με τα Γιάννενα που πηδάει ο Σάκοφ όμο με όμο, είναι η ομάδα μέσα στη φάση για να κάνει γκολ. Τι να, για το πέναλτι που δεν δίνει στη Λάρισα, εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα.
Ο ΠΑΟΚ με βάση το υλικό που έχει και την ποιότητα θα έπρεπε τουλάχιστον να έχει κερδίσει μίνιμουμ ένα πέναλτι και σε κάθε μάτς οι αντίπαλοι του θα έπρεπε να έχουν 3 με 4 κάρτες παραπάνω. Προστατεύονται. Αλλά αν ελπίζω αυτός ο άνθρωπος που σου είπε για τον Κομίνη την άποψη ότι μας έχει παίξει σε ένα παιχνίδι μόνο άσχημα οι δύο, να μην είναι στέλεχος ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Γιατί αν είναι αυτός που αντιλαμβάνομαι, καταλαβαίνω για ποιο λόγο ο κατσικοσφίχτης μας άλλαξε τα φώτα στη Λάρισα. Δεν έπαιξε όμως τώρα. Αμάν, εγώ σου βγάζω τρία μάτς. Το πέναλτι Μάρς που δεν δίνει στο τελικό, που τον είδες καλό εσύ στον Κρέσπο. Το πέναλτι Μάρς που δεν δίνει στον ημιτελικό, το χέρι του Χουλκ που ήταν παραστάτης. Μπροστά μου, ναι. Δεν μιλάμε για τον Χαριλάου, εντάξει. Όχι για τον Χαριλάου, εγώ εκεί... Έχει γίνει το έγκλημα του αιώνα. Και βάλε Σταύρο να δεις την παρακάμερα του Πανθρακικός ΠΑΟΚ 0-3 επί Στέφενς. Είναι τέταρτος διαιτητής και έχει ξεκινήσει να κάνει συστάσεις και παρατηρήσεις στους παίχτες του ΠΑΟΚ από το ζέσταμα. Τότε βέβαια τον έχουμε περιλάβει και δεν βγαίνει μετά από το 40, δεν βγαίνει από το κουβούκλιο. Έχει κάτσει εκεί και μόνο τα αυτιά του που είναι για πρωταγωνιστές για το Star Trek το 4. Είναι. Λοιπόν, έτσι και μπει ο Κομίνης είναι για μένα κάζος μπέλι. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να μην χρειάζεται να το πάθει. Άκου λίγο. Θα πρέπει να προσαρμοστείτε σε μία λογική λίγο πιο χαλαρή. Δηλαδή το κάζους μπέλι και αυτά και τότε δεν χρειάζεται έτσι. Ξέρεις και εσύ ποιος είναι ο Κομίνης, ξέρω και εγώ ποιος είναι ο Κομίνης, ξέρει και αυτός αριστερά μου ποιος είναι ο Κομίνης. Μπορεί να μπει ο Παπαπέτρου. Κανένας δεν είναι καλός. Δεν έχει διαιτητές για μεγάλα μάτς, δεν έχει. Εδώ ρε Δημήτρη έχουμε έναν διαιτητή ο οποίος είναι αποδεδειγμένα εμπαθής με το σύλλογο. Δηλαδή τι να κάνουμε. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί να μπει και ένας άλλος. Άλλαξε το φύλλο αγώνα πέρσι στη Λεωφόρο. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή τι άλλο πρέπει να κάνει δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος για να δείξει ότι είναι εχθρικά. Μας μισεί, ρε. Μας μισεί. Αφού μας μισεί, δηλαδή και εμείς να πούμε ότι μπορεί να μπει ο Παπαπέτρου ή ο Μάνταλος που μπορεί να είναι και αυτοί οι χειρότεροι. Αυτός κανονικά δεν έπρεπε να σφυρίζει. Όχι, σου λέω ότι δεν έχει διαιτητές για τα ντέρμπι στα οποία ο ΠΑΟΚ να είναι σίγουρος. Και αυτό ο Σιδηρόπουλος είναι που λείπει στην Ινδία. Να παίξει ο Παπαδόπουλος, δεν κατάλαβα ρε Δημήτρη. Γιατί θα πρέπει δηλαδή να παίζουν πάντα οι χειρότεροι ή οποιοσδήποτε. Εντάξει, δηλαδή ο ΠΑΟΚ με αυτή την τακτική ότι παιδιά κοιτάξτε να μην τους ενοχλήσουμε και να μωρέ, τα παιδιά είναι καλά και σφυρίζουν καλά, σε περνάνε πριν ο Κορδέλα, η ΑΕ κάνει ό,τι γουστάρει, χθες βάζει γκολ με offside, έχει πάρει δύο κόκκινες και βγαίνει παραπονούμενη. Και εσύ έτσι και γινόταν κάτι παρόμοιο, αυτή τη στιγμή θα είχε πέσει η Ελλάδα. Μην νομίζουμε ότι ο ΠΑΟΚ είναι αδρανής, επειδή δεν τα διαφημίζει. Οι αντίπαλοι του ξέρουν καλά για τον ΠΑΟΚ. Οι πράξεις να έχουν δεν τις διαφημίζει. Δεν θέλω διαφήμιση, θέλω αποτέλεσμα. Διαφήμιση, ας τη διαφήμιση. Αγωνιστικά ο ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι δεν έχει να φοβηθεί κανέναν. Κανέναν. Έχει μακράν για μένα το καλύτερο υλικό, μακράν του δεύτερου. Και όσο περνάει ο καιρός είναι υπέρ μας, γιατί η ομάδα δένεται, βρίσκουν οι παίχτες στα πατήματα, βλέπεις πόσο διαφορά έχει κάνει ήδη ο Μαυρίσιο και ο Σαμπράνο. Θα βρούνε και ο Βιερίνια και ο Ελκαντουρί τα πατήματα τους, αλλά και από πίσω έχεις εναλλακτικές, δεν έχεις θέμα. Δεν έχει να φοβηθεί τίποτα τον Ολυμπιακό, όποιος και να παίξει. Τίποτα. Θα μπει να παίξει το παιχνίδι του, αρκεί να μην υπάρχουν εξωγενείς παράγοντες. Να μπει ο ΠΑΟΚ και να παίξει, είναι η καλύτερη ομάδα και θα πάει να πάρει το διπλό. Αλλά θέλει μετά από εκεί και πέρα καλύτερη διαχείριση από την προηγούμενη φορά. Να διαφυλάξει ο ΠΑΟΚ ο σύλλογος τα κεκτημένα του, να μην αρχίσουν τα πανηγύρια και τα τρυπήματα μεταξύ μας. Να πάμε, έχουμε την καλύτερη ομάδα, να πιέσουμε και εγώ Σταύρο πιστεύω ότι ο κόσμος πρέπει να πάει την Πέμπτη. Εγώ διαφωνώ, έχω άλλη φιλοσοφία. Όχι γιατί είναι θέμα σημαντικότητας του μάτς, είναι γιατί αυτό που είπες, ότι τα μάτς είναι μέχρι τώρα και κλεισμένων των θυρών και η πλειονότητα των παιχτών δεν έχει αντιληφθεί τι ακριβώς παίζεται και πόσο σημαντικό είναι γενικά για τον κόσμο η ομάδα να πάρει αυτό το πρωτάθλημα. Ας γινόταν μια φορά ανοιχτή προπόνηση κάθε εβδομάδα, όχι πριν από αυτό το παιχνίδι μόνο. Θα έπρεπε, εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Τώρα συμπίπτει με αυτό, ας το κάνουν σωστά όμως να πιέσουν. Εντάξει, απόψεις είναι αυτές, Χριστού. Απλά εντάξει, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται. Την άποψή του. Mm. Έγινε ένας καλά. Ναι. Αυτούς δεν έχουμε να τους φοβηθούμε. Μόνο τον κακό μας αυτό. Να σε καλά, καλά μεσημέρι. Πάμε επόμενη φίλη. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας κύριε Δημήτρη και κύριε Σταύρο. Βέβαια, κέρδισε ο ΠΑΟΚ, βγήκες κι εσύ. Βέβαια. Γιατί δεν βγαίνω εγώ στις σύντες, ρε. Ναι, πώς. Δεν κάνει είδες ο ΠΑΟΚ πρώτον, ο ΠΑΟΚ δεν χάνει ναι. Γι' αυτό. Αίτητος, ρε φίλε, εμείς μετά την Λάρισα δεν βγήκες. ΠΑΟΚ είναι αίτητος. Τέλος. Πρώτον. Πρώτος ο ΠΑΟΚ, πρωτάθλημα δεν παίρνει όμως. Αυτό, με αυτές τις διαιτησίες, έτσι όπως είναι η διαιτησία σήμερα, εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει και τι θα, ούτε μελλοντολόγος είμαι.
Εγώ ξέρω ότι στα δύσκολα τα εκτός έδρας που παίξαν οι άλλοι δύο, και περισσότερο φοβάμαι την ΑΕΚ από τον άλλο, το λέω ευθέως, στο παρασκήνιο. Εγώ ξέρω, πέναλτι ανύπαρκτο, πέναλτι έξω από την περιοχή, 9 παίχτες εξάντη, πώς το λένε, με τον Αστέρα, πέναλτι ο άλλος αβαβά. Εντάξει, υπάρχει ένα πέναλτι κόκκινη κάρτα υπέρ του Ολυμπιακού, το οποίο δεν δόθηκε, αυτός μπορεί να έχει να λέει. Η ΑΕΚ δεν έχει αδικηθεί σε μισή ευκαιρία, μισή φάση. Στα Γιάννενα. Πού, έτσι, σε ποια, έτσι λένε αυτοί. Φάουλ. Φάουλ έξω από την περιοχή, ένα φάουλ. Ναι. Φάουλ, έτσι. Α, πήραμε πέναλτι έξω από την περιοχή, μετά το καλύψαμε. Για ένα φάουλ. Το οποίο τι θα γίνονταν, θα άλλαζε. Θα μπαινε, το βάραγε ο Χρυσοδουλόπουλος, θα μου πεις. Ναι, σωστό κι αυτό. Λοιπόν, για να... Αν, δεν α, είσαι από αυτούς που λένε ότι δεν άλλαξε τίποτα στο ποδόσφαιρο. Όχι, κοίτα να δεις. Yeah. Όχι, είμαι από αυτούς που λέω ότι θέλω να δω. Αν δεν δω, τι να σου πω τώρα. Να σου πω ότι ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή, ο κακός ΠΑΟΚ των πρώτων αγωνιστικών κτλ. Έπρεπε η βαθμολογία να είναι έτσι όπως λέει ο Δημήτρης, έτσι όπως λέει ο Σταύρος. Γιατί εγώ να είμαι τώρα δηλαδή δύο βαθμούς, γιατί δεν είναι αλλοιωμένος ο πίνακας της βαθμολογίας. Και τι να κάνουμε τώρα, έγινε. Εντάξει, τίποτα να μην κάνουμε. Εντάξει, τι να κάνουμε εμείς, τι να κάνουμε εγώ και εσύ, ρε, Δημήτρη. Λέμε τώρα τι βλέπουμε. Και να παρακαλάω τώρα εγώ να με σφυρίξει ο Μάνταλος. Εγώ παρακαλάω να μην πας και με σφυρίξει κανένας. Α, γιατί έτσι γίνω Κομίνης. Α, για Κομίνη. Μια που λέτε όλοι ρε παιδιά το δικό σας, θα σας πω κι εγώ. Γιατί ξεχάσατε τον αγώνα με την Καλονή, ήταν η πρώτη αγωνιστική με Αναστασιάδη. Αποβολή Περέιρα. Που είπατε 1-1 και πάει ο Περέιρα και δεν υπάρχει, δεν ακουμπάει, δεν έχει καμία επαφή με τον αντίπαλο και του βγάζει κόκκινη την ώρα που πιέζαμε για το 2-1. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, στο 88. Ναι, ναι. Στο πλάγιο. Να πω κι εγώ το δικό μου για τον Κομίνη, γιατί βρήκατε όλοι, να πω κι εγώ. Από εκεί και πέρα για το επόμενο μάτς, δεν ξέρω τι να σας πω. Αν εμφανιστεί κανένας ΠΑΟΚ, ο κλασικός ΠΑΟΚ, τον εκτός έδρας της Αθήνας, ο κομπλεξικός, που δεν που ενώ στο μπορεί... Στο Καραϊσκάκι δεν εμφανίζεται αυτός ποτέ. Οκ, οκ. Εντάξει, ρε φίλε... Στο ΆΚΑ και στη Λεωφόρο εμφανίζεται αυτός συνήθως. Οκ, ναι, μαζί σου, αλλά επειδή το χρόνια τώρα είμαι, εντάξει, και εσείς και εμείς τώρα έχουμε μια ηλικία, περιμένουμε να δούμε, δεν έχει τι να φοβηθεί τώρα, δεν ξέρω, δηλαδή πώς να χαθεί, δηλαδή τι να πω, δεν ξέρω, πώς να χαθεί αυτό το μάτς, δεν μπορώ να καταλάβω. Προχώρατε, δεν είναι μόνο ποδοσφαιρικό το πράγμα, είναι σύνθετο, παίζει πολύ, πρέπει είναι, να είσαι είναι, βέβαια, προετοιμασμένος είναι, ψυχολογικά είναι, πρέπει να είσαι, δεν είναι απλό. Χωράφι δεν είναι το γήπεδο, μια χαρά θα είναι, από εκεί και πέρα, εγώ να δω, θέλω να δω, επειδή η Ξάνθη βαράει, θέλω να δω όταν θα παίξει το ΠΑΟΚ μέσα, αν θα παίξει το ΠΑΟΚ με 9 παίξεις ή Ξάνθη. Εγώ μόνο αυτό θέλω. Εσείς που λέγατε ότι δεν παίζει Ξάνθη τον Ολυμπιακό με την ΑΕΚ και κάθεται να χάσει. Εσείς τα λέγατε. Ναι, να πείτε και όχι. Ένα μπράβο στην Ξάνθη. Βέβαια. Έτσι είναι. Όχι. Εγώ ποτέ δεν είμαι της φιλοσοφίας ότι δεν παίζει ο άλλος κτλ. Αυτά είναι το Ασλαμά. Ο Ασλαμάς είναι μετικός. Είναι με πραγματικά δηλαδή. Όλοι δεν παίζουν. Όταν κερδίζει ο Πάκ δεν παίζουν. Όταν κερδίζει. Έλα στη θέση του, ρε φίλε. Μην τον χαρακτηρίζεις. Έλα στη θέση του. Τι να κάνει. Ναι, αλλά ο άλλος όμως βγάζει, πώς το λένε, ο παίχτης μέσα και η ομάδα. Δεν μπορεί να τον σπηλώνεις. Είναι κακό να σπηλώνεις έναν άνθρωπο. Δεν είναι απλά κάνω μια κριτική και μάτι πάω. Εσύ σπηλώνεις μόνιμα τον αντίπαλο ότι κάθεται με τον πάω. Τι Ξάνθη. Είναι κακό. Τι Ξάνθη. Το κάνανε οι ΠΑΟΞΙΔΙΣ χρόνια. Το κάνουνε. Ναι, άλλο να έχεις. Εγώ δεν είμαι νέο. Δεν έχω μικρόφωνο. Εγώ μπορεί να λέω στα καφενεία ό,τι θέλω. Ο άλλος έχει μικρόφωνο. Και πληρώνεται για αυτό. Τέλος πάντων. Έγινε. Μαουρίσιο, περίμενα, είμαι της άποψης κόλκα μια ζωή ότι τα χαφ είναι το α και το ω σε μια ομάδα. Δώσε μου Μαουρίσιο και πάρε μου την ψυχή από εδώ και πέρα. Εννοείται. Έγινε τέλος. Καλό μεσημέρι. Bye bye. Πάμε επόμενος. Χαίρετε. Καλημέρα. Γεια σας. Μιλάω εγώ. Μιλάτε εσείς. Λοιπόν, από Ρέθυμνο παίρνω. Από Ρέθυμνο. Ναι. Ρεθύμνου. Από Ρέθυμνο, Ρέθυμνο. Κρήτη, Ρέθυμνο. Υπάρχει κι αλλού και δεν το ξέρω. Τρίκαλα υπάρχουν. Τρίκαλα υπάρχουν, ναι, γιατί χθες έγινε ένα μπέρδεμα. Τρίκαλα μπορεί να έχει. Τι ομάδα είσαι. Τι θα με πάω σήμερα, παιδιά. Μπράβο. Κριτικός είσαι ή από εδώ κατέβηκες. Όχι, είμαι 25 χρόνια, δεν είμαι από Γιάννησα. Μπράβο. Γιάννη, το Δαμενανίδη δώσει κανένα χέρι, το χαιρετίσματα δώσει. Εντάξει, όλα τα παιδιά. Χθες βλέπαμε το μάτς, όλοι παρέα. Λοιπόν, θέλω να πω για κάποιον που για όλα αυτά που λέγατε για το μάτς της Κυριακής, ότι εγώ και να χάσω την Κυριακή δεν τρέχει για μένα τίποτα. Είναι πρώτη φορά που νιώθω ότι μετά από 25-30 χρόνια ότι θα πάρω το πρωτάθλημα, ότι έχω τις δυνατότητες πλέον να πάρω το πρωτάθλημα. Ένα μάτς μέσα στο Καραϊσκάκι δεν μου λέει τίποτα. Έχω το πιο βαθύ ρόστερ. Πρώτη φορά το νιώθω αυτό στην ομάδα μου. Δηλαδή έχω παίχτες στον πάγκο που ενώ θα ήταν βασικοί σε άλλες ομάδες, εμένα είναι στον πάγκο για αλλαγή μου.
μεγάλη διαφορά μου από τις άλλες ομάδες. Είμαι πάνω στο διάδρομο τώρα, στο γυμναστήριο, έτσι, γι' αυτό. Εννοείται, ρε φίλε, πώς θα σηκώσεις την κούπα, κάνε και βάρη. Λοιπόν, τώρα για τον Ολυμπιακό έχω παρακολουθήσει σχεδόν όλα τα παιχνίδια. Ναι. Γενικότερα είναι καφενείο πίσω, πάρα πολύ μεγάλο καφενείο. Δεν έχει το βάθος, πιστεύω, για να μας κοντράρει. Εντάξει, έχουν, είναι τώρα η ομάδα που έχει πάρει και 15 πρωταθλήματα, 17, οκ. Okay, κάνουν πάντα πρωταθλητισμό. Εγώ για φέτος μιλάω, για τώρα όμως. Δεν έχω κανέναν άλλο διεκδικητή, μόνο αυτή είναι για μένα. Η ΑΕΚ δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Μια χαρά είναι. Η ΑΕΚ μετά τη μέση σεζόν θα καταρρεύσει. Υποθέτης. Κάτσε, ναι, υποθέτης. Δεν έχει και πάγκο, έτσι. Ναι. Δεν έχει και βάθος στον πάγκο η ΑΕΚ. Όχι ότι δεν μπορεί να έχουν προπονητή, όμως έχουν καλό προπονητή, κάνουν σοβαρή δουλειά. Και καλό κλίμα έχουν. Και καλό κλίμα. Θέλω να πάμε και λίγο αυτά για τις διατησίες. Εγώ είδα πέρσι χθες ότι η ομάδα κέρδιζε 3-0 και είδα έναν διαιτητή εχθρικό απέναντί μου. Δηλαδή έκοψε 8 φάσεις σε 9 χωρίς να έχει δύσκολη φάση στο μάτς. Ο άνθρωπος δεν ήταν καλά. Έδωσε 8-9 ανύπαρκτα φάουλ υπέρ της Λαμίας, δεν άφησε το παιχνίδι. Έχασα το στοίχημα γιατί το έπαιζα 5-0 και πήγε 4-0. Λοιπόν, ήταν η πρώτη φορά που πίστεψα ότι η ομάδα μου μπορεί να ρίξει 5 γκολ και να μην φάει γκολ. Γιατί το τόνισα, ρε παιδί μου, ότι είμαι πολύ καλά με παίχτες και γενικώς με ομάδα. Θα δέσει κι άλλο η ομάδα. Δεν ξέρω, πρέπει λίγο να πάρει τα πάνω του Μάκ και ο Βιερίνια μόνο. Okay. Οκ, να είσαι καλά. Τα ξαναλέμε, λοιπόν, φίλε. Bye bye. Αυτά και από Κρήτη. Πάμε επόμενος, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Εσύ τι κάνεις, βάρη? Εσύ κάνεις βάρη, γιατί ο άλλος βγήκε με διάδρομο. Εγώ κάνω, ρε φίλε. Τώρα που μιλάμε, αυτό έχει σημασία. Γιατί... Όχι, ρε φίλε. Λοιπόν, τι κάνεις, Σταύρο, παλιός γνωστός είμαι, Αλβανός είμαι, Μποκτάν είμαι. Έλα, ρε Μποκτάν, πού είσαι? Με ξέρεις εσύ, αλλά δεν με θυμάσαι, εντάξει. Εννοείται αυτό. Τα χρόνια, βέβαια. Ναι. Και κάτι άσχετο. Ρε, εσείς έχουμε κάνει έτοιμα φιλίες στο Facebook, δέξου το. Πού είναι αυτό, σε ποιο από όλα? Στο δικό σου. Στο αυτά που έχεις, Σταύρος Κόλκας εκεί, εσύ τι λέει, σε εκείνα. Τέλος πάντων. Ναι. Για το μάτς με τον Ολυμπιακό, ξέρεις τι φοβάμαι εγώ, ρε παιδιά, μόνο. Μόνο το κακό πάω, ρε παιδιά. Είμαστε ικανοί να αναστήσουμε τον πεθαμένο. Αυτό φοβάμαι μόνο. Ο κακός, ξέρεις, το κακό του πάω και είναι ο πάω ο ίδιος. Αυτό φοβάμαι μόνο. Μην αναστήσουμε τον πεθαμένο. Γιατί κατά τα άλλα... Ντέρμπι είναι, ρε. Όλα τα αποτελέσματα μέσα στο παιχνίδι. Καλά, ντέρμπι είναι, εννοείται. Εγώ ξέρεις τι, Σταύρο, εγώ θα πήγαινα το 0-0, φίλε, δεν με χαλάει καθόλου το χ μέσα στο Καραϊσκάκι. Αν πας για 0-0 θα χάσεις. Τι? Αν πας για 0-0 θα χάσεις. Γιατί ρε να χάσω, ρε εσύ, Δημήτρη? Γιατί να θα πει, καταρχάς δεν υπάρχει πάω για 0-0. Δεν υπάρχουν αυτά. Ρε φίλε, δεν πάω. Πιστεύεις ότι κανένας προπονητής λέει πάμε για 0-0? Όχι, εντάξει ρε φίλε, πας για το χ και άμα σου κάτσει πετάς το Mac Center Ford, παρόλο που δεν αυτό βλέπετε. Αυτό λέγεται μετά το 80 ενός παιχνιδιού. Όχι, μετά το 80 δεν μπορείς ρε φίλε. Μετά το 80 θες γιόμεσα, γεμίσεις την περιοχή, θες Πρίοβιτς. Αλλά εγώ πιστεύω ξεκινάς με Mac και μετά βάζεις Πρίοβιτς στο 78. Αν θες να πάρεις το match, άμα είσαι στο 0-0 ή στο 1-1. Γνώμη μου, έτσι. Ναι. Αυτά. Θα δείξει πάλι. Έγινε. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι. Ο 599 νομίζω λίγο μπερδεύτηκε εδώ. Με μια κίνηση μπορεί να γίνει ο ΠΑΟΚ πιο γρήγορος. Μακ αντί για Ελ Καντουρί. Και Πέλκας στο 10. Α, ο Πέλκας στο 10 και ο Μακ πλάγια, μάλλον εννοεί. Αυτό που σου είπα. Αλλά φόρο Πρίγιοβιτς. Εγώ τη Ζάλμα θα βάζω στο Καραϊσκάκη, κορύφη. Μου έχει κολλήσει αυτό. Γιατί όχι να περιμένω γκολ από αυτόν, αλλά να περιμένω κίνηση και παιχνίδι με την πλάτη. Το έχει και στο στάδιο, το έχει ο Τζάλμα. Δεν σου μιλάω για τον γκολ. Ο Τζάλμα μπορεί να σου κατεβάσει μπάλα, είναι πολύ δυνατό παιδί. Και εκεί αυτό το Σισε που έχουν, φίλε, αυτό εκεί να είναι καλά το παλικάρι μέχρι την Κυριακή. Σισε Νικολάου. Θα πάνε στη Βαρκελόνη. Και είναι τον Έγκλες, πού τον πήγανε. Γιατί τον κρύβουν αυτόν. Ναι. Τα εκατομμύρια επένδυση. Δεν τρέπεστε λίγο? Δεύτερη ώρα με κέντρο ανακύκλωση οχημάτων των αδελφών Τσιλιμπόνη για να γίνει γρήγορα η διαδικασία διαγραφής και απόσυρσης για όσους θέλουν, για όσους πρέπει να αποσύρουν αυτοκίνητο, φορτηγό ή δίκυκλο. 2310-785-444. Με ήδη γυνιστήκας κλείνουμε αυτό το ημίωρο. Απόλλωνος 34-39 στην Καροτούμπα. Και Alter Ego. Για πες για Alter Ego. Τι να πω, ρε φίλε, είναι η εταιρεία που με έβαλε κουστούμι. Ποιότητα.
Ποιότητα. Ο Γιαννούλης μου λέει πώς θα μην πας στην Alter Ego. Πόσο κάνει όμως. Τι εννοείς πόσο κάνει. Είναι ακριβά. Το value for money βεβαίως όχι. Ίσα ίσα. Δηλαδή η Boss θα σου πουλήσει ένα κουστούμι ίδιου επίπεδου. Ωραία. 14 φορές πάνω την τιμή. 14. Ναι. Ναι, φίλε, το κουστούμι που φορούσα εγώ, ωραία, στο συνέδριο, αν το είχε, είχε μια ταμπέλα Boss, θα έκανε 3 χιλιάρικα. Μάλιστα, 3 χιλιάρικα δια 14. Για να δούμε πώς το πήρες εσύ. Ένα μικρό διάλειμμα, έχετε στείλει πολλά μηνύματα, έχουμε και άλλες γραμμές με το που επιστρέψουμε. Περιμένει κόσμος. Συνεχίζουμε και για τα επόμενα λεπτά με γραμμές. Από ό,τι φαίνεται, κανείς δεν μιλάει για το χθεσινό παιχνίδι. Πιο πολύ μιλάνε για το επόμενο. Πάμε. Καλησπέρα στον επόμενο. Κύριε Τζορμπατζόγλου, καλησπέρα. Γεια σας. Ήθελα απλά να ρωτήσω. Ο Βυσιγότητας που είναι δίπλα σου, βρέθηκε εταιρεία που πάει να τον δει, να πει ελάτε να σας δείσουμε. Τι να πω, ρε φίλε, γίνονται αυτά τα πράγματα. Τι να πω. Δεν είμαι εκεί, δεν ακούει. Μιλάει με άλλες εταιρείες τώρα, γιατί διαπραγματεύεται. Δηλαδή, έχει και άλλες προτάσεις. Ναι. Αν είναι δυνατόν. Εδώ υπάρχει, φίλε. Ναι, ναι, πες. Όλα πάνε καλά. Αν διώξουμε αυτό το παλτό του Ζαμπράν και φέρουμε τον Ντουγκλάο. Δηλαδή, δεν είναι τώρα ο Κόλκας εκεί να ακούσει. Ποιο Ντουγκλάο, της Καβάλας. Ναι, ξέρει αυτός. Στην Κύπρο παίζει. Στην Κύπρο παίζει, ναι. Α, παίζει ακόμα. Δεν έπαιξε το καλοκαίρι. Στην... Και φέρετε τον. Το Ζαμπράνο να δείξω, δεν μπορώ να το λέω. Ο Μολέδο σου κάνει. Όχι, εγώ τον Ντουγκλάο θέλω από παλιά. Τον Ντουγκλάο θέλεις. Λοιπόν, εγώ για τον μπάσκετ πήρα. Ναι. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση, παιδιά, για άμα μπορείτε να επιχειρηματολογήσετε καλώς. Ναι. Σε αυτό τον ΠΑΟΚ δεν χωράει ο Βασιλιάδης. Συγκεκριμένα λέω γιατί το παιδί, ας πούμε, από ό,τι διάβασα είναι και χωρίς ομάδα. Πήγε στα Τρίκαλα, υπέγραψε. Πριν εβδομάδα. Υπέγραψε. Ναι. Τέλος πάντων, σε εμάς πριν υπογράψει δεν χωρούσε. Αυτό και αφήνω και τις γράμμες ελεύθερες, αν έχετε όρεξη, απαντάτε κιόλας. Έγινε, γεια. Καλημέρα. Δεν το σκεφτήκαμε, ο Βασιλιάδης. Πώς δεν χωράει. Χωράει, γιατί να μην χωράει. Τι άλλοι ποιον έχουμε. Δες το, ως σουτ, ως έναν ηγέτη, προφανώς χωράει. Τώρα τι και πώς, αν υπάρχουν και άλλα πράγματα. Υπέγραψα το στα Τρίκαλα. Ναι. Και παίζει ο ΠΑΟΚ σύντομα στα Τρίκαλα. Το βλέπετε το έργο. Ναι. Ναι. Πάμε, επόμενος, καλησπέρα. Χαίρετε. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια. Εγώ είμαι. Ναι. Από Αστρόμα Βράζμος, έφωσμο τηλεφωνό, πρώτη φορά παίρνω παιδιά στην εκπομπή σας. Ναι. Θέλω να πω για την ομάδα έτσι πως τη βλέπω, είμαστε σε καλό φεγγάρι, σε καλό δρόμο που λέμε. Είναι ευκαιρία φέτος για το πρωτάθλημα. Αν μου πείτε κάθε χρόνο είναι ευκαιρία που λέμε, αλλά εντάξει είναι το feeling αυτό που νιώθουμε εμείς οι παοξίδες τέλος πάντων. Το μάτς μπορούμε να το χτυπήσουμε στα ίσα με τον Γαβρο, δεν έχουμε αφοβηθεί με κάτι νομίζω. Εκτός λίγο τη διαιτησία, αν και δεν μ' άρεσε να μιλάω για αυτήν, αλλά πιστεύω ο διαιτής θα είναι πενταρίσκιος. Τώρα θα δούμε τι πιστεύετε για το παιχνίδι της Κυριακής. Τι βλέπουμε. Ναι, για το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι όπως όλα τα άλλα. Ναι. Και εγώ έχει άλλα 20, φίλε... άλλα 22 έχει. Έτσι ακριβώς. Όλα δύσκολα. Δεν έγινε και κάτι αν χάσουμε το παιχνίδι, αν φέρουμε σοπαλία. Εντάξει, πάρα τα παιχνίδια, τα μικρά. Με Ξάνθες, με Πανιώνους εκτός έδρας. Εκεί φοβάμαι τον ΠΑΟΚ, αυτό που μας δείχνει φέτος δηλαδή. Ειδικά άμα κερδίσεις να λέμε ότι δεν έγινε κάτι. Γιατί βλέπω αν κερδίσει ο ΠΑΟΚ να έχουμε από Δευτέρα τελείωσε, το πήρε, το σήκωσε κτλ. Και να είναι, ξέρεις. Και διαφωνώ ρε παλικάρια πάρα πολύ με την Πέμπτη αυτό το τη μάζοξη που θα γίνει. Δηλαδή... Πες τα αδερφή, γιατί τα λέω και μου λένε ιστορίες. Πες τα. Ναι, ρε Κόλκα, έτσι ακριβώς. Μου φαίνεται λίγο περίεργο, δεν ξέρω. Ναι, δεν είναι η χρονιά σαν όλες τις άλλες. Η ομάδα δεν έχει καμία επαφή με τον κόσμο εδώ και μήνες. Εντάξει. Σίγουρα, έτσι ακριβώς. Και έχει και πολλά νέα πρόσωπα. Εγώ διαρκείας, είμαι αρρωστάκι που λέμε και εμένα μου έχει λείψει. Αλλά την Πέμπτη, παιδιά, δεν θα πάω. Γιατί δεν συμφωνώ με αυτή την άποψη, όχι τίποτα άλλο. Ναι. Μου έχει λείψει ο ΠΑΟΚ, αλλά εντάξει. Τώρα αυτό δεν το θεωρώ. Ούτε στο αεροδρόμιο μετά, αν κάνουμε κάποια νίκη. Έχει να χάσει κάτι, δηλαδή. Έχει να γίνει κανένα κακό, έχει να χάσει κάτι. Όχι, δεν το λέω για αυτή τη άποψη. Εντάξει, πιστεύω ο κόσμος θα πάει αυτοί που είναι να πάνε, θα πάνε γιατί διψάει ο κόσμος. Γιατί έχει λείψει βασικά. Του έχει λείψει ο ΠΑΟΚ, γι' αυτό πιο πολύ θα πάνε. Ναι.
Έγινε. Τώρα για τον Μπρίγιοβιτς μπροστά δεν ξέρω, δηλαδή, δεν ξέρω τη γνώμη σας. Δεν ξέρω και τι να ποιος θα παίξει μπροστά. Γιατί ο Μπρίγιοβιτς μου θυμίζει τα εκτός έδρας τον Κλάους λίγο. Ξέρεις, χάνεται, όπως και ο Πέλκας. Δεν είναι εσύ. Στα εκτός χρειαζόμαστε. Αυτό εμένα η ένστασή μου είναι αυτή. Ότι στα εκτός δεν έχεις την πολυτέλεια και τα μέτρα στο γήπεδο για να έχεις έναν εκτός παιχνιδιού. Μήπως και τον ταΐσεις, ξέρω εγώ, σε κάποια φάση. Ούτε. Έτσι ακριβώς. Και ποιο να παίξει κόλκα μπροστά. Άντε, δεν παίζει. Εγώ τον Μακ θα βάζα. Και τον Τζάλμα. Μακ και Στάκρα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, για να καταλάβεις τώρα τι εννοώ. Βλέπουμε την Νάπολη. Έχεις σέντερφορ η Νάπολη. Ναι. Καθαρό όχι. Όχι. Ωραία. Το έχει κάνει η Ρώμα παλιότερα με τον Τότι. Πλέον παίζει 1,5 ναι. χρόνο έτσι. Ναι, αγόρι μου μαζί σου. Ναι. Αν εγώ όμως δεν έχω λύσει σε αυτό το κομμάτι, τι κάνω. Δεν πρέπει να κάνω κάτι. Ναι. Α, και εσύ δηλαδή συμφωνείς μαζί μου ότι δεν είσαι αυτή τη άποψη με Μπρίγιοβιτς. Όχι, θεωρώ ότι αδικείται και ο ίδιος και η ομάδα από αυτή την ιστορία. Μάλιστα. Δηλαδή δεν θα ξεχάσω εγώ την εικόνα στο Έστεσουτ. Και ο Βιερίνα, ρε παιδιά, για πείτε λίγο. Αυτό δεν είναι ο Βιερίνα δηλαδή που αφήσαμε. Εντάξει, εγώ είμαι πιτσιρικά με 30 χρόνο, τον πρόλαβα, αλλά δεν είναι αυτό η έκρηξη, αυτό το που λέμε το ένας με έναν. Δεν τον βλέπω. Δεν μας το έχει δείξει, ναι, δεν μας το έχει δείξει. Ορίστε. Δεν μας το έχει δείξει. Αυτό, ναι, αυτό ακριβώς. Περιμένουμε καλύτερο Βιερίνα, ένα καλύτερο ΠΑΟΚ και πάμε καλά. Έγινε, για να είσαι καλά. Bye. FM γράφτηκε κενό, αφήνετε το μήνυμα στο 54526-2310-287-888 για τις τηλεφωνικές σας παρεμβάσεις. Κάτσε να δούμε μηνύματα. Φίλος γράφει για τον Βασιλιάδη. Ο Βασιλιάδης λέει όταν έφυγε έκανε ηρωνικά και αρνητικά σχόλια για την ομάδα και την ΚΑΕ. Κοντή μνήμη έχετε. Δεν το θυμάμαι εγώ και δηλαδή πραγματικά δεν το πιστεύω κιόλας. Δεν. Μέχρι που το αποκλείω, άμα το βρεις και μου το δείξεις και να μου το δείξεις πάλι δεν το πιστεύω, να λέει να ξέρεις αυτό που γράφεις. Για το Σιδηρόπουλο που γράφεται όλοι και τα λοιπά, για το διαιτητή. Είναι στην Ινδία. Έχει διεθνείς υποχρεώσεις. Εξάλλου, μόνο αυτόν βάζουν έξω. Δεν εμπιστεύονται άλλο. Ποιο να εμπιστευτούν. Υπάρχει πρόβλημα στους διεθνείς. Έτσι όπως τα έχουν καταφέρει τα προηγούμενα χρόνια, μόνο Σιδηρόπουλος υπάρχει για να είσαι ήρεμος. Από εκεί πέρα τρέχα γύρευε. Τώρα μπήκε ο Παδόπουλος, να δούμε. Ακούμε και καλά και άσχημα σχόλια. Και από ντόπιους που τον ξέρουν χρόνια. Θα δούμε. Και μετά να χάνει ο Τζάλμα τα άχαστα και το παιχνίδι να γυρίσει όπως και πέρυσι, τι έχει να γίνει από Δευτέρα. Γι' αυτό κάνουμε κουβέντα πριν το παιχνίδι. Μετά Χριστόν προφήτες δεν είμαστε. Εδώ έχουμε να κρίνουμε μια εικόνα η οποία τέλος πάντων είναι γνωστή εδώ και καιρό και λέμε τι θα κάναμε την Κυριακή. Το να βγούμε μετά να πούμε γιατί έβαλε τον Μπρίγιοβιτς και όχι το Μακ ή γιατί έβαλε τον Μακ και όχι τον Μπρίγιοβιτς είναι να είχαμε να λέγαμε. Άλλωστε, μία επιλογή δεν κρίνει την εικόνα της ομάδας ολόκληρη. Εντάξει, και σε πολλές περιπτώσεις παίζει και η μέρα του κάθε παίκτη. Εντάξει. Σε πολλές. Πάμε σε έναν ακόμα φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά, τι κάνετε. Γεια σας, καλά είμαστε. Καταρχήν, φίλε Σταύρο, όταν κάνεις κάποιον φίλο στο Facebook εκεί που λέει σχολιάστε, βάζω το παραθυράκι μέσα. Γιατί καμιά φορά πάνω που τρελαινόμαστε θέλουμε να σε ρίξουμε κανένα μπινελίκι. Δεν υπάρχει το σχολιάζει και να σπάσουμε κανένα κινητό, δεν συμφέρει, γιατί έχει κανένα 200 να πούμε, ένα είναι αυτό. Δεύτερον, δεν ξέρω τι θα κάνουνε. Το παιχνίδι στο Καραϊσκάκι θα πάνε να το κερδίσουνε γιατί το χρωστάνε, πρώτα απ' όλα στους εαυτούς τους, γιατί χρειάζονται ένα καλό παιχνίδι για την πάρτι τους. Ας μην παίξουνε για μας, ούτως ή άλλως δεν μας βλέπουν όλη τη χρονιά, θα μας δούνε κατά τον Παναθηναϊκό, αλλά αυτό το παιχνίδι στο Καραϊσκάκι θα πάνε να το πάρουν για αυτούς. Έτσι, Σταύρε. Καλά, εγώ είμαι και για μας. Γιατί όχι για αυτούς. Όχι για μας, δεν χρειάζεται για μας. Άσε, εμάς ακόμα δεν μας είδαν. Ας παίξουν πρώτα για την πάρτι τους, γιατί χρωστάνε στον εαυτό τους και σε κάποιον άλλον εκεί πέρα μέσα ένα παιχνίδι καλό από την αρχή της χρονιάς και προπονητές να είναι αυτοί και ποδοσφαιριστές να είναι και να πάνε στο λιμάνι λοιπόν να το πάρουν το διπλό. Το ότι δεν σας είδανε δεν ισχύει και απόλυτα.
Πώς? Το δεν σας είδαν δεν ισχύει και απόλυτα, σας είδαν. Ναι ρε παιδί μου, δεν μας έχουν δει όπως θα έπρεπε να μας έχουν δει. Έτσι δεν έχουν δει μια τούμπα να γυρνάει ανάποδα, δεν μας έχουν δει περισσότεροι από αυτούς που ήρθαν οι καινούργοι ειδικά. Ναι. Αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, για να τους βοηθήσουμε. Ναι. Από εκεί και πέρα τώρα και προπονητές και, και όσον αφορά για τους φίλους που βγάζουν μια ητοπάθεια να πάμε να πάρουμε την ισοπαλία, να πάρουμε το χικάκι. Άμα μιλάς έτσι, τώρα που ο Ολυμπιακός είναι αυτός που είναι η ΑΕΚ και αυτή που είναι και ο Παναθηναϊκός, πότε ρε φίλε θα γίνεις πρωταθλητής? Πότε? Δηλαδή εμείς φτάσαμε 50, πότε? Με αυτή την ομάδα, με αυτές τις υποδομές, με αυτές τις παραμέτρους. Δηλαδή τι άλλο θέλεις να σε κάνει ο άλλος? Είναι και ο Ολυμπιακός πολύ προβληματικός. Αυτή είναι αλήθεια. Δεν είναι ρε φίλε προβληματικός. Άμα δεν χτυπήσεις από τον Ολυμπιακό, στα ίσα πλώστα θα πάω παίξεις τα μπούρι στον Καραϊσκάκη. Είναι δυνατόν? Άμα δεν το παίξεις τώρα στα ίσα, να πεις ότι ρε φίλε εγώ είμαι το πρώτο βιόλι στην Ελλάδα πλέον, πάρ' το χαμπάρι. Θα σε βάλω μέσα στα δίχτυα. Ποδόσφαιρο θα μου πεις είναι, έτσι. Μπορεί και να χάσουμε, δεν λέω εγώ όχι. Αλλά το παλέψεις ρε φίλε. Θα το παλέψεις έκανε. Έγινε, καλησπέρα. Πώς? Θα το παλέψει λέω, καλησπέρα. Και όσον αφορά, και να σου πω και κάτι άλλο και να κλείσω με αυτό. Ναι. Όσον αφορά, βάλε και το μαυράκι εκεί που λέει ο Σταύρος στο καρούβαλο μπροστά να φάει όλο το ξύλο για να μπορούν οι άλλοι να μπαίνουν μέσα και αυτό να κάνουν τα εύκολα τα γκολ. Αυτό σκέφτομαι και εγώ. Γιατί το απίστευτο με τον Πρίγιο Βιτσίλο ότι παρόλο με αυτή την κορμάρα, με την πλάτη δεν μπορεί να με παίξει ρε φίλε να κάνει υποδοχή. Ένα περίεργο πράγμα να πούμε. Ένα τρελό πράγμα είναι αυτό, δεν μπορώ να το καταλάβω. Έγινε, γεια. Να είσαι καλά. Yeah. Πάμε σε ένα τελευταίο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Γιώργος Αντώσκυλα από Αθήνα. Να τον χαίρεσαι, να τον χαίρεσαι. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Είχε προχθές γενέθλια. Να τον έχει ο Θεός καλά. Σαντός... Τι είχε γενέθλια. Είχε. Α, εσύ είσαι αλλού. Ρε φίλε, του στείλω μισός ΠΑΟΚ χρόνια πολλά και εσύ... Από αυτή την εντάξει για την πρόκριση. Και γενέθλια έχει την ίδια μέρα. Δεν το πήρα χαμπάρι. Πω. Είμαστε πώς είναι, θεωρητικοί του Σάντος, όχι με τον άνθρωπο να ξέρουμε τα ράντσα που έχει στην Πορτογαλία και όλα αυτά, τη Μάλιστα. ζώα έχει, δεν τα έχουμε μάθει όλα. Η οικογένεια, στεκόμαστε στα ποδοσφαιρικά κομμάτια. Λάθος, το δέχομαι, είμαι απαράδεκτος παρότι Σάντος κιλό. Λοιπόν, άκουσα τον προηγούμενο που είπε να βγούμε φόρα μπροστά, όχι ταμπούρι. Ξέρεις, εγώ σαν Σάντος κιλό τώρα, μου ακούγονται λίγο αυτά τραβηγμένα, έχοντας ζήσει και εκείνα τα δύο διπλά στο Καραϊσκάκι. Γιατί και ο Στέφενς κάποτε είπε «Εγώ δεν φοβάμαι να παίξω το ταμπούρι». Και έφαγε 4. Και έγινε το 4-0. Με τον Παπάδη γιατί βέβαια. Και είναι... Και όπως έχει αποδείξει το ποδόσφαιρο, το 0-4 έρχεται και με άλλο τρόπο, όχι με φουλ επίθεση επίσης. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά, όπως λέει και ο Σταύρος, μετά τη γιορτή θα τα δούμε. Εγώ θέλω να πω κάτι απλό, ότι σήμερα η βαθμολογία λέει 15-14 και 11 Ολυμπιακός. Πάρα πολλοί έχουν σταυρώσει τον Λουσέσκου. Θέλω να πω ότι με την ίδια ακριβώς εικόνα, να μην αλλάξουμε τίποτα στα μάτς. Παίρνει ο ΠΑΟΚ το πεναλτάκι στη Λάρισα. Παίρνει το πεναλτάκι στο Λεβαδιακό που το έχουμε ξεχάσει όλος τυχαίως. Δεν ξέρω γιατί. Τη φάση αυτή είναι ακριβώς ίδια με το πέναλτι που κερδίσαμε στο 90 στο Μουντιάλ με την ακτή Λεφαντοστού. Πάει ένα σουτάρι ο Πρίγιοβιτς και από πίσω όλος τον κλαδεύει. 4 πονταλάκια. Βγάλε τους 3 πόντους που έχει πάρει η ΑΕΚ. Τσάμπα με Λαμία και έναν εχθές. Βγάλε και 2 πόντους σου πω εγώ του Ολυμπιακού. Η διαφορά σήμερα με την ίδια εικόνα ομάδας, με τις ίδιες αλλαγές, με όλη τη διαχείριση να είχε κάνει, θα ήταν 19 ΠΑΟΚ, 11 ΑΕΚ, 9 Ολυμπιακός. Θα ήθελα να δω με αυτή τη βαθμολογία, που αυτή είναι η πραγματική βαθμολογία, όχι η αλλοιωμένη, τι κριτική θα κάναμε στο Λουτσέσκο. Γιατί πολλές φορές, πάντα το αποτέλεσμα μετράει, πρέπει να βλέπουμε πώς έρχεται αυτό, τι γίνεται, και δεν είναι δυνατόν στη ζυγαριά, όταν συμβαίνει κάτι αντικανονικό, ανήθικο, ποια λέξη βάλετε, θέλετε, παράνομο, εκτός κανόνων, ό,τι πως και να το πούμε, να συγκρίνεται με κάτι θεμητό, δηλαδή με μια κακή αγωνιστική απόδοση. Δεν γίνεται δηλαδή συνέχεια εμείς να κοιτάμε, α, δεν παίξαμε καλά, αλλά δεν πήραμε το πέναλτι, δεν πειράζει. Και άλλοι πέρσι για ένα κόρνερ σήκωσαν όλο τον κόσμο. Εμείς πάντα θα κοιτάξουμε να δούμε τι δεν κάναμε εμείς καλά. Δεν γίνεται έτσι. Δεν υπάρχει παιχνίδι το οποίο να έχει κανόνες. Και όταν δεν εφαρμόζονται κανόνες, εμείς να σκεφτόμαστε τι δεν κάναμε εμείς καλά. Δηλαδή, σαν να πάμε να παίξουμε box, εγώ να έχω μέσα τα γάτια σιδεροβροθιές, ο άλλος να παίζει κανονικά, να του ρίξω εγώ μια, τον ξαπλώσω κάτω και να πω μετά άλλος, δεν κάλυψε καλά το πρόσωπό του, δεν έπαιξε σωστά, είχε λίγα παραπάνω κιλά.
πάντα πρέπει να κοιτάμε και πώς έρχεται το αποτέλεσμα και από τη στιγμή που είναι αλλοιωμένη η βαθμολογία πρέπει να το έχουμε στο νου μας, γιατί το πρωτάθλημα έχει πολύ δρόμο. Για τον Λουσέσκου τώρα δύο πράγματα, ναι. Επειδή μου αρέσει πάρα πολύ προπονητό κουβέντα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχει κάνει με αυτή τη βαθμολογία που είναι μόνο ένα πόντο και όλοι λένε θα έπρεπε να ήμασταν παραπάνω. Πρώτο πράγμα, αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ έχει την καλύτερη άμυνα στην Ελλάδα, και όταν λέω την καλύτερη έχει άριστη άμυνα. Ο ΠΑΟΚ έχει φάει 0 γκολ, όχι 2 γκολ. Αν πάμε να δούμε όπως παίζει το ποδόσφαιρο 11 με 11, ο ΠΑΟΚ δεν έχει φάει σε 11 με 11, σε 7 αγώνες, κανένα γκολ. Έφαγε ένα γκολ από την Κέρκυρα όταν έλειπε ένα λεπτό Μαλιζάς έξω που τον αντικατέστησε ο Σάκοφ, και άλλο ένα γκολ, ένα λεπτό μετά την αποβολή του Κουλούρη. Μιλάς, μιλάς ρουμάνικα. Ορίστε. Μιλάς ρουμάνικα. Όχι, γιατί. Όχι, μήπως. Στα είπε ο Λουτσέσκο αυτά. Δεν σου λέει κανένα ψέμα. Ούτε ο Λουτσέσκο δεν του λέει αυτό. Πάμε. Λοιπόν, 7 αγώνες. Το 11-11 βρείτε μάλλον να μην έχει φάει γκολ. Λοιπόν, βασικά φάση να μην έχει φάει, έτσι. Όχι γκολ. Έφαγε στη Λιβαδιά φάσεις. Ορίστε. Στη Λιβαδιά έφαγε δύο μεγάλες φάσεις αυτές. Έφαγε δύο μεγάλες, ναι. στο 89 και στο 90 με μια εντεκάδα έτσι. Αλλά ντάλα λόγω και έστερσουτ. Τις έφαγες όμως. Σε 7 αγώνες βάλε μου αντί για 2-5 φάσεις θες να πούμε. Ναι. Είναι φοβερή λειτουργία της άμυνας. Πρώτα αυτό που δείχνει ότι η ομάδα πατάει γερά. Άλλο ένα πράγμα που εμένα με έχει κερδίσει ο Λουτσέσκου είναι, προέρχεται πάλι από τα βιβλία που έχει γράψει ο μεγάλος δάσκαλος ο Σάντος, ότι για να μεγαλώσεις ομάδα πρέπει να ξεκαθαρίσεις την απόσταση με τους από κάτω σου, όχι με τους από πάνω σου. Όσο ξεμακρύνει απόσταση από τους από κάτω μεγαλώνει και όχι με περιστασιακές νίκες των από πάνω. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν δεν του έχει επιτρέψει καμία ομάδα σε οποιαδήποτε μέρα και ήταν να φανεί την ημέρα εκείνη καλύτερη από αυτόν. Όσο κακός και αν ήταν ο ΠΑΟΚ, η ομάδα ήταν τουλάχιστον ίσες, ας πούμε το παιχνίδι το Λιβαδιακό, ή χειρότερες όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το ότι κανένας δεν έχει επιβάλει το πλάνο του στον ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός με τον Ατρόμητο και με τον Αστέρα εντός επικράτησε το πλάνο των φιλοξενούμενων. Η ΑΕΚ και στα Γιάννα και στον Αστέρα Τρίπολης που πήγε, φανήκαν οι ομάδες να υπερτερούν στο πλάνο τους. Ο ΠΑΟΚ δεν την έχει πάθει, άσχετα αν έχει πάρει το αποτέλεσμα ή όχι. Μάλιστα. Και τώρα το τελευταίο. Σταύρο, επειδή δεν άκουσα την εκπομπή, είπες για τον Γκάμπο στην επίθεση. Ναι. Λοιπόν, ρε φίλε, το σκέφτομαι από όταν είδα, όταν τον βάλανε στον άξονα πέρσι ο Ίβιτς στον αγώνα με τον Ολυμπιακό. Ο παίκτης αυτός, ο σωματότυπος του, θυμίζει πάρα πολύ τον επιθετικό που είχε η Βιγιαρεάλ όταν ήρθε και έπαιξε στην Τούμπα, στη θέση του Ρώση. Αλτιτόμ, πώς το λέγανε ένα μαυρούκο που είχε η Βιγιαρεάλ. Ναι, Αλτιτόμ. Μπράβο, λοιπόν, έχει και σωματότυπο. Ο άνθρωπος αυτός έχει σώμα center for. Και αν δεις όλες τις καλές ενέργειες, από τον άξονα έχουν έρθει. Από τα πλάγια διαγώνια δεν κάνει σχεδόν τίποτα σωστό. Οι καλές ενέργειες του ξεκινάει παίζοντας με πλάτη. Ακριβώς, παίζει με πλάτη, έχει υποδοχή και κρατάει την μπάλα να την πάρει με την πλάτη, όχι μόνο κοντρολάρει καλά, θα πάρει. Είναι ο μόνος που μπορεί να σου δώσει μέτρα στο καρεσκάκι. Εγώ συμφωνώ 200%, μακάρι να γίνονται κάτι τέτοιο. Δεν επίσης, είναι κάτι που το ξέρουμε, πρόσεξε με λίγο. Εγώ τώρα, επειδή ψάχνουμε λύσεις στο μυαλό μας, εντάξει, και εγώ είμαι φανατικά υπέρ των ψευτοφόρ. Μπράβο. Εντάξει. Όπως και ο υποψήφιος προπονητής της Τουρκίας πρωταθλητής. Ο Τούντορ. Ο Τούντορ, ναι. Ναι. Πώς το λένε, θεωρώ ότι ο μόνος που έχει τα χαρακτηριστικά να παίξει αυτό το ρόλο στον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή σε παιχνίδι επαφών. Θα πέσει πολύ ξύλο στο Καρεσκάκι, εντάξει. Ακριβώς. Δεν νομίζω να νομίζεις. Ωραία. Ακριβώς. Είναι ο Κάμπος. Ακριβώς. Δηλαδή ο Μακ, αν είμαι εγώ στόπερ του Ολυμπιακού. Στην πρώτη φάση τον σηκώνω μία στα 3,5 μέτρα, παίρνω μία παρατήρηση και μετά είναι δύσκολο ο ΜΑΚ. Και δεν υπάρχει μετά, εννοείται. Ο Κάμπος είναι ο μοναδικός που έχουμε που μπορεί να κάνει ευθείας τροχιάς τρέξιμο, τζατζαριζόμενος. Δηλαδή να έχει το στόπερ και να τρέξει 30 μέτρα. Και δεν έχει σώμα για πλάγιο, δεν μπορεί δηλαδή να κάνει αλλαγή κατεύθυνσης. Αντίθετα, βάλτε τον από τον άξονα, θυμάστε το τέταρτο πώς έφυγε πέρσι, το περσινό τέταρτο. Που το έχασε. Από τον άξονα κάθε την κίνηση. Έγινε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, καλό μεσημέρι. Καλά, φίλε. Παιδιά. Τα λέμε. Καλό μεσημέρι. Τη Δευτέρα ξανά. Γεια. Έχει βγάλει μια ανακοίνωση ο Απόλλων Πόντου. Την άλλη Τετάρτη έχει παιχνίδι κυπέλου. Βεβαίως και με κόσμο του ΠΑΟΚ. Νομίζω ότι θα είναι γεμάτο το γήπεδο πραγματικά στην Καλαμαριά. Και απλά πρέπει να έχουν στο νου τους ότι απαγορεύεται το άναμα πυρσού. Απαγορεύεται. Αυτό το λέμε από τώρα και το ξαναλέμε συνέχεια.
γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διαβάστε την ανακοίνωση στο ΠΑΟΚ 24. Κλείνουμε, είμαστε 2 λεπτά πριν τις 2. Εδώ είναι Κώστας Βασιλόπουλος, Γιώργος Ατρίδης. Συνεχίζουν μέχρι και τις 3. Όπως κάθε Δευτέρα, αναλωθήκαμε 100% στο ποδοσφαιρικό ΠΑΟΚ. Από αύριο έχουμε και τα υπόλοιπα τμήματα που είχαν αρκετές επιτυχίες. Αυτά από εμάς με ΠΑΟΚ 24, τα λέμε και πάλι αύριο, λίγο μετά τις 12.